Τι πατάς συνέχεια? Κουμπάκια. Λοιπόν, το πάτησα αυτό εκεί. Το έχω πατήσει. Ωραία. Κάτσε γιατί έχω κάτσει λίγο στραβά. Λίγο. Αλήθεια είναι. Λίγο. Δεν πειράζει. Καλησπέρα, τι Κάτσε, κάνετε? μην βιάζεσαι, περίμενε να πάρουμε Μάλιστα. σήματα τα άτομα. Μάλιστα. Σήμα, καμπάνα. Κάτσε να φτιάξουμε και αυτή τη χασμαρίτσα εδώ. Ωραία, δεν ξέρω αν μας ακούνε τα παιδιά. Μας ακούνε? Τι, δεν μας βλέπουνε? Όχι ρε, μας βλέπουνε, μια χαρά μας βλέπουνε. Δεν μας ακούνε? Όχι, εγώ φρικάρω λίγο το γιατί το δείχνει έτσι. Πώς? Μπορώ να καταλάβω, πολύ πλάι τι δείχνει. Τι δείχνει? Τέλος πάντων. Οκ. Περίμενε. Μπάστα, γιατί δεν μ' αρέσει. Κάτσε να φτιάξει την κάμερα, παιδιά, γιατί κάτι... Δεν μ' αρέσει, όχι, απλά έχω βάλει πολλά φώτα. Καλά, και το δείχνει καλύτερα, λέμε τώρα. Έχεις βάλει πολύ φως, δεν ξέρω γιατί. Και μας δείχνει πολύ άσπρους. Ιδέα μου. Φαινόμαστε πολύ άσπροι. Ναι, δείχνει λίγο πολύ άσπρο. Αλλά δεν χαίστηκαν. Εντάξει, λίγο καλύτερα να φτιάξω εδώ και όλα καλά. Εμένα δείχνει πάρα πολύ άσπρη. Είσαι φωτεινή. Λοιπόν, δεν θα κοιτάς εκεί όμως, θα κοιτάς εκεί. Θα κοιτάω εδώ. Λοιπόν, καλησπέρα. Εν τω μεταξύ, κοιτάω εκεί και κοιτάω την κάμερα, δεν κοιτάω τίποτα άλλο. Αυτό θα κοιτάς, την κάμερα θα κοιτάς. Λοιπόν. Κάτσε, γιατί κάποιος μου έχει στείλει μήνυμα τώρα. Ξέρεις τι φταίει? Έχουμε μπει online. Πρέπει να σβήσουμε τα φώτα αυτά. Δεν τα σβήνω τώρα αυτά για κανένα λόγο. Πρέπει να τα σβήσουμε. Καλά. Γιατί θα ενοχλεί τον κόσμο. Έρχομαι. Όχι, ρε, μια χαρά μας δείχνει. Έλα, εντάξει, τζατζικοβεσινοί είμαστε. Έρχομαι. Κάτσε να κάνω και ραπινά να το ακουγόμαστε. Μα ακουγόμαστε. Έτσι. Είδες, ο Μάκης το λέει, αφού είμαστε φως. Ορίστε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα. Να φτιάξω και εγώ εδώ πέρα τα χαζά που έχω. Πώς το είπε, το χρώμα, τζατζικοβισινή. Αυτό. Χαμήλωσε το κινητό. Ναι, το χαμηλώνω, απλά θέλω να τσεκάρω. Να ξέρω τι... Λοιπόν, ωραία. Εντάξει. Μα. Ωραία. Ξέρεις τι φταίει αυτό νομίζω. Ναι. Νομίζω. Ωραία. Στείλ το, ρίχτω. Πέτα το κάτω. Δεν δικό μας. Μη με κουνήσεις, έχω βάλει το καφέ στο... Εδώ, που δεν κάνει. Οκ, στο κομπιούτερ. Κανόνισε να ορίστε. Πολύ καλύτερα τώρα. Πολύ πιο καλύτερα. Καλά. Λοιπόν, πάμε δυνατά. Καλησπέρα, καλή χρονιά με υγεία. Γεια σου, Ραφαήλ T. Η Ραφαέλα πρέπει να είναι. Δεν ξέρω, Ραφαήλ T. Ταφ, γράφει, Παύλα C9F. C9F. Λοιπόν, καλησπέρα στο γείτονα. Καλησπέρα, γείτονα. Ποιος είναι ο γείτονας? Όχι. KMSM. Όχι, άκυρο. Δεν είσαι γείτονας, είσαι άλλο. Μπερδεύτηκα εγώ. Μοιάζει λίγο το λογότυπο. Γεια σου, Αλέξανδρο, γεια σου, Χαρούλα, γεια σου, Παναγιώτη, γεια σου. Θες να μοιραστείς μαζί μου το κινητό σου? Ναι, γιατί εσύ? Γιατί το δικό μου έχει το τρίτο μάτι. Ωραία, πάρε εσύ αυτό εδώ πέρα, παίξε μπάλα. Εσύ βλέπεις από εκεί. Εδώ Λοιπόν, καλώς τα παιδιά και ο Παναγιώτης και ο Μπούγκιμαν και ο Κλέαρχος. Και έχεις βάλει να τα βλέπεις all messages. Το έχεις βάλει να βλέπεις all messages. Ωραία. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Είμαι η Τζέννη, λέει. Η Τζέννη. Όχι ο Δημήτρης, η Τζέννη. Λοιπόν. Ναι. Έχουν το ίδιο λογότυπο. Το ξέρω. Ναι, απλά συνήθως επειδή η Τζέννη δεν μπαίνει. Σου έχω βάλει απουσίες, Τζέννη. Κυρία Τζέννη, είναι γειτόνισσα η Τζέννη. Αλλά της έχει κερδίσει ο σύζυγος, οπότε εντάξει, τη γλίτωσε στη χρονιά για φέτος. Λοιπόν, καλώς το Βικάκι. Καλησπέρα Βίκη μου, καλησπέρα κοριτσάκι μου. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε... Χάος, official, γεια σου Χάος. Πώς είσαι? Εν τω μεταξύ μου έχει ξαναπεί το όνομα και έχω μπερδευτεί και άμα λέω ένα παλικάρι το οποίο έχουν ανοίξει και αυτοί τώρα πρόσφατα κανάλια. Και ένας από τους δύο έχει πολύ περίεργο όνομα και δεν το θυμάμαι. Και μου σπάει τα νεύρα αυτό το πράγμα, ζητώ συγγνώμη. Άκυρο λέει το Μπουκί, ο Νίκος είμαι, Στέλιο. Ποιος, άκυρο το Μπουκί.
Ο Νίκος είναι... Ο Νικόλας αυτός είναι, ξέρω ποιος Νίκος είναι. Στέλιο μάκρυνο το μαλλί αρκετά. Ρία θα το αφήσει μακρύ, είπε. Εντάξει, όπως πάντα, δεν έχει να κάνει. Έτσι είπε όπως τώρα. πάντα. Θα το αφήσει μακρύ. Εγώ όταν το γνώρισα το είχε μέχρι τη μέση το μαλλί. Όταν το γνώρισα. Ναι. Πριν, πόσα, 17 χρόνια κλείνουμε τώρα το Γενάρη. 17 χρόνια. 30 Γενάρη κλείνουμε 17 χρόνια μαζί. 17 χρόνια. 17 χρόνια μαζί. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Ρε, λες να φταίει. Να σου πω, γιατί τα πειράζεις όλα. Έτσι, γιατί μου αρέσει να τα πειράζω όλα. Ωρε φίλε. Έχω θέμα. Λοιπόν. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Είναι ότι θεωρώ ότι είμαστε συγκεντρωμένοι από εδώ, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, κάτι σου είπα. Εκεί θα κοιτάς. Ναι. Στέλιο μάκρυνο το μαλλί αρκετά. Ναι. Ένα 1977. Γιατί το κάνω το μήνυμα. Ναι. Δεν πειράζει. Θα το ξαναγράψω. Γεια σου Αγγελική. Τι θα δούμε σήμερα. Ό,τι ακριβώς έλεγε και ο τίτλος της εκπομπούλας. Τρίτο μάτι. Επίφυση. Απλά να ξέρετε ότι κάθε φορά στη κάθε εκπομπή θα μπαίνει και ο τίτλος, θα μπαίνει και το description, το τι θα δείτε απόψε και τι θα μιλήσουμε. Δηλαδή σήμερα δεν θα Εγώ βρίσκω τα κιλά που έχουν χάσει όλοι οι υπόλοιποι, τα βρίσκω εγώ και τα πάρω. Όχι, δεν έχω χάσει κιλά. Ξηρίστηκα, τυχόν. Αυτή είναι η διαφορά. Βούλα μου να τα κατοστήσετε, να τα χιλιάσετε 27 χρόνια. Μας περνάς μια δεκαετία. 27. Ωραία πραγματάκια, ρε παιδιά, μπράβο. Γεια σου, Αναστασία. Ο Αλέξανδρος, ήρωας ο Στέλιος. Θα τα πούμε, Αλέξανδρε, μην αγχώνεσαι. Θα τα πούμε. Ναι, λέγαμε τους ανθρώπους εδώ που βλέπεις, Ναι. αυτοί που μπαίνουν πρώτοι στο chat είναι προστατευόμενα μέλη. Μάλιστα. Εντάξει, λίγαμε αυτός. Μάλιστα. Λοιπόν, Γεια σου, Λουμιέρ. το είπε και η Ραφαέλα, Αλέξανδρε, του λέει να σε βλέπω καλά. Εν τω μεταξύ δεν έχω δει τα μηνύματα πιο πάνω, ρε γάμο. Μου τυχόν έχει μπει κάποιος και δεν τον έχουμε πετύχει. Καλησπέρα, αγάπες μου. Μη Σοφία, καλησπέρα. Χαρίλα, καλησπέρα. Formerly mistaken. Formerly Καλησπέρα. mistaken. Formerly mistaken, ναι. Πώς το διάβασα έτσι. Καλησπέρα, φίλε μου. Okay, hang on. Δεν μιλάει. He doesn't speak Greek. Who? So, formerly mistaken. This is a Greek podcast. Oh, from California. From California. Okay. California dream. So, it's Kenneth. As in Kenneth Torres? Are you? Or Kenneth Holden? Which Kenneth are you? Because we know a lot of Kenneths. Yes, Mama. Oh, Kenneth Torres. Okay. Kenneth Torres. Ο Kenneth, Okay. παιδιά, ήμασταν μαζί στο Warren Foundation. Ήταν ένα από τα μεγαλύτερα μέλη του Warren Foundation, ο Kenneth Torres. Έφυγε και αυτός. It was both of us in Both of us. That's what I'm explaining, Warren Ken. Foundation. That we were both in the Warren Foundation. That's how we met. So let bygones be bygones. Oh my God. Κάτσε ρε, χάος. Ωραία. Γιατί όμως έχω την εντύπωση ότι House Official μπαίνει και άλλος. Εκτός αν τυχόν το έχω μπερδέψει. Αδερφέ, sorry. Αλλά είσαι 8 Εγώ είμαι 8 χρόνια. Και να εξηγήσω, I'm going to explain something, Kenneth, about you. Ο Kenneth ήταν στο Warren Foundation μαζί μου. I am who I am because of you, Mama. I love you, baby. I love you. You know I love you. Και είναι τώρα ορθόδοξος παπάς έγινε. Έγινε παπάς της Ορθοδοξίας. Priest. Όχι priest. Yeah, priest. He's a priest. He's a Greek, he's an Orthodox And he's priest. veteran. And he's a veteran as well. He's a veteran. Είναι βετεράνος και είναι ορθόδοξος παπάς. Από καθολικός έγινε ορθόδοξος. Ωραία, εντάξει, γιατί στην αρχή Χάος, όπως το έγραφες, νόμιζα τους είναι 8 χρονών και μπερδεύτηκα και λέω κάτι δεν μου κάθεται καλά τώρα. Έτσι το κατάλαβα. Εντάξει, υπομονή και σε αγορίνα μου, υπομονή, όλα καλά θα πάνε. Ευχαριστούμε πολύ που λες για τη χημεία μας και ότι σε εμπνέει και τους είναι ευχάριστοι τέλος πάντων. Πραγματικά το εκτιμώ αυτό, αλήθεια. So it's all going to be in Greek, Kenneth. The whole podcast is going to be in Greek. I'm sorry, honey. And it's going to be about the third eye, the pineal gland, how to activate it. Mm-hmm. That's it. So I will call you later on Messenger. If you want to stay and watch, I don't know if you can understand. Of course, you're welcome.
I wish I could put subtitles underneath in English. I'm sorry. But yeah. So I'll call you later on, baby. Love you. In a couple hours. Yep. In a couple hours. So thirdly, I'm going to watch and learn Greek the hard way. Ευχαριστούμε, Χάος. Ah. Γράψε μου και το όνομά σου, γιατί δεν μου αρέσει να σε λέω και το Χάος. Είναι κακό, είναι κρίμα. Και μαθαίνει ελληνικά τώρα ο Κένεθ. Κάθεται και μαθαίνει ελληνικά. Μπαίνει μέσα και μαθαίνει ελληνικά. Και μου λέει τώρα θα κάτσω να μάθω τα ελληνικά που λες. Τον αγαπώ. It's difficult. It's difficult. Λοιπόν. Okay. Συγγνώμη για την ωραία, απλή περιέργεια λόγω της παρακολουθώ και ενώ θα ξανακάνετε συνεργασία με τους Higher Knight, ενώ κάποια έρευνα μαζί. Όχι. Η συνεργασία μας πλέον με τους Higher Knight έχει έρθει στο τέλος, ολοκληρώθηκε, κάναμε αυτό που έπρεπε να κάναμε, όλοι από τη μεριά μας, ανεξαρτήτων αυτών, οπότε τελείωσε. Πλέον ο καθένας τραβάει το δρόμο του, έχουμε ξεχωρίσει τα κανάλια μας και το μέλλον μας γενικότερα. Ωραία, ναι. Οπότε όχι, δεν θα ξανακάνουμε συνεργασία. Όχι, ευχόμαστε στα παιδιά ό,τι καλύτερο στις μελλοντικές τους συνεργασίες. Ναι, γιατί το πάνε πολύ καλά, είναι πάρα πολύ δυνατοί. Μπράβο. Τους αξίζει. Είχαμε στάξει υδρότα τότε που ήμασταν όλοι μαζί, αλλά αυτό. Όχι, καθόλου αδιάκριτη. Καθόλου. Δεν είναι αδιάκριτη. Καθόλου. Εμείς με το Στέλιο θα κάνουμε τις εκπομπές. Τώρα θα βγάλω και το βιβλίο μου. 2 βιβλία. Θα κάνουμε και κάποιες ερευνούλες. Με έχουν φωνάξει και σε κάποιες ομάδες και στο εξωτερικό σαν guest και θα πάω. Αυτά. Πιο πολύ σαν guest θα πηγαίνω. Ναι, ό,τι είναι θα το κάνουμε μαζί. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν. Καλησπέρα, Χέρμες. Καλησπέρα, Χέρμες. Παιδιά, όποιον έχω ξεχάσει, συγγνώμη, απλά δεν θέλω να κόψω ούτε τη φορά τώρα της Κατερίνας. Για τα βίντεο της Αμερικής δεν ξέρω, Μέρη μου, δεν ξέρω, αλήθεια δεν ξέρω τίποτα για τα βίντεο της Αμερικής. Δεν γνωρίζω. Και εμείς σας αγαπάμε. Λοιπόν, σήμερα, λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα μας. Σήμερα δεν θα μιλήσω για να εντυπωσιάσω, ούτε για να διδάξω. Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας αρχαία γνώση για να θυμηθούμε πράγματα. Θα έρθει και ο Μάμπρα. Θα έρθει και ο Μάμπρα. Το οποίος Μάμπρακ, χωρίς παρεξηγήσεις τώρα και χωρίς χαβαλέ, έχει μία πολύ μικρή σχέση με αυτό που θα διαβάσω τώρα. Αλλά είναι πίσω-πίσω, είναι λίγο στο background, ας το πούμε. Σήμερα με το Στέλιο θα μιλήσουμε για κάτι που το έχουμε όλοι, μηδενός εξαιρουμένο. Αλλά είναι λίγοι που το καταλαβαίνουν και το δέχονται. Δεν θα μιλήσω για κάτι μυστήριο, δεν θα μιλήσω για κάτι υπερφυσικό. Θα μιλήσω για κάτι πολύ ανθρώπινο, το λεγόμενο τρίτο μάτι. Δεν είναι δώρο σε λίγους, ούτε για τους εκλεκτούς. Όλοι το έχουμε. Το έχω ξαναπεί 1.000.000 φορές, ότι όλοι έχουμε χαρίσματα. Λοιπόν, είναι ένας τρόπος αντίληψης που υπήρχε πριν μάθουμε, πριν μάθουμε να φοβόμαστε. Γιατί είναι πολλοί άνθρωποι που φοβούνται το τρίτο μάτι και βλέπω πράγματα. Θα το δούμε και σήμερα επιστημονικά, θα το δούμε και μεταφυσικά, θα το δούμε ενεργειακά, ψυχικά, πνευματικά. Θα σας τα αναλύσω όλα σήμερα. Λοιπόν, και μέσα από την αρχαία γνώση, χωρίς υπερβολές και χωρίς φόβους. Λοιπόν, το τρίτο μάτι δεν είναι ούτε μύθος, ούτε μόδα. Έτσι, τι είναι το τρίτο μάτι, συνοπτικά θα ξεκινήσω. Το τρίτο μάτι είναι βιολογικό κέντρο, νευρολογικός κόμβος, ενεργειακή πύλη, ψυχικό αισθητήριο, πνευματικός δείκτης, θεϊκό όργανο μνήμης και όλα αυτά ταυτόχρονα. Αν το πάρουμε επιστημονικά, την επιστημονική προσέγγιση, το τρίτο μάτι, όπως λέγεται στον Ινδουισμό, αϊζινά, κάπως έτσι λέγεται, δεν είναι φυσικό όργανο. Ή άχνα. Άχνα. Δεν ξέρω αν λέγεται έτσι. Είναι AJNA, οπότε μπορεί να μπορεί να είναι και άχνα. Ναι, άχνα. Μπράβο. Πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Δεν ξέρω τι έχεις κάνει Ινδός. Όχι, απλά σε τέτοιες προς τις από εκεί χώρες, το J, πολλές φορές προφέρεται σαν χου, σαν
βαθύ. Κάπως έτσι το καταλάβει. Είπα τώρα εγώ την γκάφα μου. Καλώς την Αγγελική. Λοιπόν, βρίσκεται ενεργειακά ανάμεσα στα φρύδια και το έχουμε δει και πολλούς Ινδούς που κάνουν το σημάδι, το κόκκινο. Το τσιγάρο σου ήταν. Ναι, το τσιγάρο μου ήταν. Νομίζω Που κάνουν το τρίτο μάτι εδώ πέρα, που βάζουν το κόκκινο εδώ πέρα στο τρίτο μάτι, τη κουκίδα αυτή. Ανάμεσα στα φρύδια, ελαφρώς μπρος στα μέσα, όχι πάνω στο δέρμα. Δεν είναι στο μέτωπο εξωτερικά. Είναι σημείο αντίληψης και όχι αδένας. Το δόξα πακτρί ή σταυρός που λέμε. Μπράβο. Το τρίτο μάτι δεν το βρίσκουμε με τον ιστέρι. Το βρίσκουμε όταν σωπά ο νους. Πού βρίσκεται η υπόφυση. Αυτά παίζουν ρόλο. Επίφυση, υπόφυση και τρίτο μάτι. Αυτά τα τρία μαζί, το ένα δεν μπορεί χωρίς το άλλο. Αν δεν υπάρχει το ένα, δεν υπάρχει το άλλο. Λοιπόν, πάμε στην υπόφυση. Η υπόφυση βρίσκεται στη βάση του εγκεφάλου, εδώ πίσω, που είναι σαν το κονάριο που λέμε. Κάτω ακριβώς εδώ στον υποθάλαμο, μέσα στην οστινή κοιλότητα που λέγεται τουρκικό εφήπιο. Σου ήρθε λίγο από... Εφήπιο. Ναι, τουρκικό εφήπιο λέγεται. Εφήπιο. Έχει να κάνει με το άλογο, με τον υπόκαμπο. Μπράβο. Ναι, και με το αμύγδαλο. Γεια σου, εφήπιο. Υπόκαμπος, γιατί το λένε υπόκαμπο. Ναι. Να το ξέρεις, ότι Ο υπόκαμπος, το ναι, λένε ο υπόκαμπο. υπόκαμπος. Λοιπόν, είναι πολύ μικρό, είναι στο μέγεθος του μπιζελιού. Τι κάνει η υπόφυση? Ρυθμίζει ορμόνες, στρες, συναισθήματα, αναπαραγωγή, είναι ο συντονιστής του σώματος. Χωρίς ισορροπημένη υπόφυση υπάρχει σύγχυση, υπερένταση και αποσταθεροποίηση. Ένα μικρό τόσο δα πραγματάκι. Όπως και το θεροειδή, έτσι, που είναι ένας μικρός αδένας τόσο και ελέγχει τα πάντα. Επεξεργαστής μας. Μπράβο. Πάμε τώρα στην επίφυση. Πού βρίσκεται η επίφυση? Η επίφυση βρίσκεται στο κέντρο του εγκεφάλου, εδώ. Δηλαδή, έχουμε τρίτο μάτι, επίφυση εδώ, που λέμε το crown chakra, που παίρνουμε, από εδώ λέει, παίρνουμε από το κέντρο του εγκεφάλου, παίρνουμε τις γνώσεις που έρχονται. Άρα, έχουμε τρίτο μάτι, επίφυση, υπόφυση. Και κάνει μια γέφυρα όλο αυτό. Βρίσκεται στο κέντρο του εγκεφάλου, ανάμεσα στα δύο ημοσφαίρια, εδώ πέρα, πίσω και πάνω από την υπόφυση. Είναι βαθιά και είναι προστατευμένο. Σε εμβρυακό στάδιο η επίφυση έχει ίδια μορφολογία με ένα μάτι, με ένα οφθαλμό. Σε ζώα και ερπετά λειτουργεί ως φωτοαισθητήριο όργανο. Τι κάνει η επίφυση? Λοιπόν, ρυθμίζει μελατονίνη, τους κύκλους του ύπνου, βιολογικό ρολόι, μικρός αδένας, ρυθμίζει επίσης τον ύπνο, τους βορειοθμούς, περιέχει κρυσταλλικές δομές, ασβεστίτη, είναι φωτοευαίσθητο, αντιδρά στο φως και στο σκοτάδι. Ανοίγει, κλείνει. Ανοίγει, κλείνει. Λοιπόν, γι' αυτό και ονομάστηκε σε πολλές παραδόσεις ο εσωτερικός οφθαλμός. Πώς συνδέονται τώρα όλα αυτά μαζί τους? Έχουμε τίποτα ερωτήσεις? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, το πάω ανάποδα. Ναι, μπορείς να μου στείλεις στο Instagram. Ρωτάει ο Μάκης. Είναι η Στεφάνη που λέμε στο Reiki. Μπράβο! Πολύ σωστή η πρόταση της Ραφαέλας. Αν έχουμε κάποιες απορίες, όση ώρα τώρα υπαγορεύει κάποια πράγματα, Κατερίνα, να τις κρατήσουμε μόνο και μόνο για να μην τις χάσουμε. Τις λέτε μετά. Λέγεται μπιντί, κάπως έτσι, και είναι κουκίδα, όχι το μάτι. Μα δεν είπα ότι είναι το μάτι. Εγώ δεν είπα Όχι, ότι είναι το είπες μάτι. ότι η Ινδία εκεί πέρα που βάζουν το... Στο τρίτο μάτι είπα, εκεί το βάζουνε. Α, ναι, Ναι, εντάξει, δεν είπα ναι. ότι είναι το Όχι, τρίτο απλά μάτι. υπενθύμησε της Λουμιέρ. Καλά έκανε. Crown Λοιπόν, chakra, ναι. Εσύ, Λούμι, μου τα είπες στα Sanskrit. Σανσκριτικά, έτσι λέγονται. Αλέξανδρε, το πιστεύω, sorry αν στεναχωρώ κάποιους, Ποιο? ότι όταν και καλά μας βαπτίζουν με τον χριστιανικό τρόπο, τέλος πάντων, ότι το σταύρωμα που γίνεται εκεί στο τρίτο μάτι, ότι νεκρώνει. Ναι, ισχύει. Ότι είναι ένα από τα τσάκρα. Ναι, είναι ένα από τα τσάκρα. Διαβάζεις παραπάνω. Όχι, πάμε. Ωραία, αυτό. Οπότε Όχι. οτιδήποτε είναι, κρατήστε το. Λοιπόν, πώς συνδέονται μεταξύ τους. Σχέση τρίτου ματιού, επίφυσης και υπόφυσης. Το τρίτο μάτι λειτουργεί ως αντίληψη.
Η επίφυση είναι το βιολογικό κλειδί της πρόσβασης. Η υπόφυση σταθεροποιεί το σώμα και την ψυχή. Όταν η επίφυση είναι μπλοκαρισμένη, δεν υπάρχει πρόσβαση. Όταν η υπόφυση είναι απορριθμισμένη, υπάρχει ένα χάος στο μυαλό μας και γενικά στο σώμα μας και στο ενεργειακό μας πεδίο και παντού. Και τα δύο σε ισορροπία ίσον καθαρή αντίληψη. Όταν η υπόφυση και η επίφυση είναι σε πλήρως balance, υπάρχει καθαρή αντίληψη. Το τρίτο μάτι δεν ανοίγει αν το σώμα και το μυαλό δεν αντέχει την αλήθεια που θα δει. Λοιπόν, τρίτο μάτι ίσον μπροστά ενεργειακά. Υπόφυση κάτω ορμονολογική βάση, ορμονική βάση, συγγνώμη, και η επίφυση κέντρο, συνείδηση και κύκλος. Λοιπόν, επίφυση ίσον ρυθμιστής κύκλων, ίσον φωτοευαίσθητη, ίσον βιολογικό ρολόι και κλειδί. Υπόφυση, ορμονικός μαέστρος, ρυθμίζει σώμα και συναίσθημα, δίνει σταθερότητα. Τρίτο μάτι, δεν είναι αδένας, είναι συντονισμός. Όταν η επίφυση και η υπόφυση ισορροπούν, υπάρχει καθαρή αντίληψη. Χωρίς υπόφυση δεν υπάρχει σταθεροποίηση. Χωρίς επίφυση δεν υπάρχει καμία πρόσβαση. Είναι η γέφυρα που λέω εγώ σε όλη τη γνώση και στα ακασικά αρχεία. Πώς η επίφυση συνδέεται με το τρίτο μάτι? Είναι φωτοευαίσθητη η επίφυση, έχει κρυσταλλική δομή όπως είπα και πριν. Σε ερπετά λειτουργεί σαν πραγματικό τρίτο μάτι. Οι αρχαίοι την έβλεπαν ως το σημείο όπου το φως γίνεται γνώση. Η επίφυση είναι το βιολογικό κλειδί. Η υπόφυση είναι όμως ο ορμονικός ρυθμιστής. Η βάση του εγκεφάλου συνδέεται με το συναίσθημα, με το φόβο, με τη σταθερότητα γιατί είναι κρίσιμη. Χωρίς ισορροπημένη υπόφυση, το άτομο αποσταθεροποιείται, εμφανίζεται ψευδοοράματα. Η υπόφυση είναι το σύστημα σταθεροποίησης. Γι' αυτό και βλέπεις που λέμε ότι είναι στην γραμμή των mental disorders, σκιζοφρένεια κτλ. Ναι. Και λες τώρα, αυτός είναι όντως τρελός ή όντως... Τι μας δουλεύει. Μπράβο. Η επίφυση ανοίγει την πόρτα, η υπόφυση κρατάει το σώμα μας σταθερό και το τρίτο μάτι διαβάζει αυτό που υπάρχει πίσω από την πόρτα. Άρα έχουμε η επίφυση που ανοίγει την πόρτα σε όλες τις διαστάσεις και σε όλους τους κόσμους, το τρίτο μάτι που βλέπει πίσω από την πόρτα και αυτό που μας κρατάει σταθερό και το μυαλό μας και τη σκέψη μας είναι η υπόφυση. Στην νευροεπιστήμη ενεργοποιείται το τρίτο μάτι σε βαθύ διαλογισμό, σε REM κατάσταση, σε trance, σε υπναγωγικά στάδια όπως ύπνωση, συνδέεται με εσωτερική εικόνα, οραματισμό και μη γραμμική αντίληψη. Η επιστήμη δεν το απορρίπτει, απλώς δεν το ερμηνεύει μεταφυσικά, γιατί απλώς εκεί που σταματάει η επιστήμη είναι εκεί που τελειώνουν τα όργανα μέτρησης. Γιατί το όργανο μέτρησης το σωστό είναι το ανθρώπινο. Και ούτε οι συσκευές και ούτε όργανα μέτρησης που κάνουν οι επιστήμονες. Είμαστε από μόνοι μας τα πάντα. Το έχω πει 1.000.000 φορές. Είμαστε από μόνοι μας και η EMF και η VP και REM-pod και στατικός ηλεκτρισμός και έστες. Είμαστε τα πάντα. Τα πάντα. Λοιπόν, πάμε λίγο στην ενεργειακή δομή. Το άχνα τσάκρα. Θέση ανάμεσα στα φρύδια, όπως είπα πριν. Χρώμα, ινδικό, μπλε, ιώδες. Αυτό το τσάκρα, το third eye chakra που λέμε εμείς. Συχνότητα μη τοπική, λειτουργία σύλληψη πληροφορίας πέρα από τις αισθήσεις. Εσωτερική όραση, πρόσβαση στο πεδίο πληροφορίας. Δεν βλέπει με εικόνες πάντα. Κατεβάζει γνώση, αίσθηση και κατανόηση. Πάμε τώρα στην ψυχική και παραψυχολογική προσέγγιση. Έχουμε τίποτα ερωτήσεις? Όχι. Ξαναγράψε το σχόλιο. Τώρα υπάρχει περίπτωση να διαγράφει και από μόνο του. Γιατί σίγουρα η Ραφαέλα δεν το έζησε. Είναι δεδομένο αυτό. Οπότε, αν δεν σου κάνει κόπος, ξαναγράφω από μία να το δω. Καλησπέρα, Νίκο, και σένα, ναι.
Καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε. Καλησπέρα και στη Θέα την Κατερίνα. Καλησπέρα. Ναι, το ξέρω, Ραφαέλα μου. Απλά μου κάνει εντύπωση γιατί κοίταξα πιο πάνω και δεν μπορώ να το βρω το σχόλιο. Ναι. Δεν ξέρω γιατί. Καλή χρονιά σε όσους μπαίνουνε. Λοιπόν. Ο Χέρμες λέει ότι υδρογονικοί δεσμοί με δομές μικρής διάρκειας, ιοντικές ισορροπίες, μεγαλύτερος εχθρός στο φθόριο. Έτσι. Εννοείται. Αυτό, Χέρμες, ναι, το έχω γράψει. Να ξέρεις κάτι, ότι όταν έκανα ομοιοπαθητική, γιατί έχω κάνει ομοιοπαθητική, το πρώτο πράγμα που μου απογόρεψε η γιατρός, η ομοιοπαθητικός, ήταν οδοντόκρεμα με φθόριο. Και αν μπορείς, μου λέει να πίνεις νερό φιλτραρισμένο. Και θέλω να το ξαναρχίσω πάλι αυτό, να μην παίρνουμε φθόριο. Γιατί αυτό που κάνει είναι την ασβεστοποίηση στην υπόφυση. Η Λουμιέρ λέει ότι υπάρχουν και μικρότερα τσάκρα και στα χέρια μας και σε διάφορα άλλα. Και στα πόδια και στα χέρια, σωστά. Σωστά, Λουμί. Σαβράκι, καλά το διάβασα, νομίζω καλά το διάβασα, Σαβράκι. Καλησπέρα και σε έναν, καλή χρονιά. Η Παπαρούνα, καλησπέρα. Σου λείψαμε, καλή χρονιά. Γεια σου ρε Παπαρούνα. Εδώ είμαστε, θα μας ψιλοσυναντάμε. Στην πιο όμορφη γιαγιά που έχουμε στο YouTube. Νικό μου, σε ευχαριστώ. Ωραία. Και ο Νικόλας λέει ότι ισχύει κατά τη δική μας γνώμη. Δική σας γνώμη ότι με το κατάλληλο. Με το κατάλληλο ερέθισμα, ένασμα, μπορεί να ενεργοποιηθεί κάτι που δεν είχαμε δει ότι μπορούσαμε να το κάνουμε. Και βέβαια, αυτό λέω παρακάτω. Λοιπόν, πάμε λίγο στην ψυχική και παραψυχολογική προσέγγιση. Το τρίτο μάτι είναι το όργανο της διόρασης. Οι λειτουργίες του είναι clairvoyance, όραση, clairrecognize, που είναι η γνώση. Που είναι η γνώση. Λοιπόν, remote viewing, που κάνω πάρα πολλές φορές εγώ. Χρονική αντίληψη παρελθόν, παρόν και μέλλον. Πάλι αυτό κάνεις. Ναι. Επικοινωνία με μη ενσαρκωμένη νοημοσύνη. Οντότητες, ψυχές. Δεν ανοίγει με πίεση ή με τεχνάσματα. Ενεργοποιείται όταν σωπά ο νους και όταν σωπάνε αυτές οι σκέψεις. Και εδώ τώρα ερχόμαστε σε μια μελλοντική εκπομπούλα την οποία θα κάνουμε, γιατί σας το έχω υποσχεθεί από παλιότερα, με τις συχνότητες. Μπράβο, θα κολλήσει πάρα πολύ εδώ. Πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε τώρα στη θεϊκή μυστήρια παράδοση. Το τρίτο μάτι το θεωρούσαν δώρο των θεών. Οι αρχαίοι πολιτισμοί, όπως η Αίγυπτος, ήταν το μάτι του όρου. Αποκαταστημένη συνείδηση. Το μάτι του όρου, Horus, που λέμε στα αγγλικά, ταιριάζει ανατομικά με τον εγκέφαλο. Τα μέρη που αντιστοιχούν, όπως έχουν φτιάξει το μάτι του Horus, είναι η επίφυση, η υπόφυση και ο θάλαμος. Ο υπόκαπος που λέγαμε. Λοιπόν, οι Αιγύπτιοι ήξεραν ότι η όραση δεν είναι μόνο στα μάτια, η συνείδηση έχει κέντρο. Ινδία, τρίτο μάτι του Σίβα. Καταστροφή, ψευδαίσθησης. Καλά, από αυτό πληθώρα. Το τρίτο μάτι του Σίβα καταστρέφει την ψευδαίσθηση. Δεν δίνει δύναμη, δίνει την αλήθεια. Η Ελλάδα, μαντεία, δελφή, εσωτερικός οφθαλμός. Οι Έλληνες δεν μιλούσαν για τρίτο μάτι με όρο οργάνου, έτσι. Μιλούσαν για νου, ενόραση, μνήμη ψυχής, θεία μανία, όχι τρέλα, θεϊκή συνείδηση. Η πυθία περνούσε από κάθαρση, νηστεία, αναπνοή και προετοίμαζε την επίφυση και την υπόφυση πριν μιλήσει και δώσει τους χρησμούς. Χωρίς μέτρο η γνώση γίνεται ύβρις, λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες. Βουδισμός ίσον ούνα. Βουδισμός ίσον ούνα, που σημαίνει υπερσυνείδηση. Μάγια και Άζδεκ, οφθαλμός χρόνου. Σουμέριοι, θεοί με άγρυπνο βλέμμα, θεοί με μεγάλα μάτια, όχι για όραση, για συνείδηση χρόνου και πεδίου. Δεν μιλούσαν για δύναμη όλοι αυτοί οι λαοί, μιλούσαν για ευθύνη. Όλοι μας συμφωνούμε σε ένα πράγμα όμως, έτσι. Όποιος το ενεργοποιήσει δεν επιστρέφει ξανά και ούτε επιστρέφει στην άγνοια. Έχουμε τίποτα ερωτήσεις? Λοιπόν, μας βλέπει, λέει, και η μικρή του Χάος. Ωραία. Να είναι καλά, φιλάκια στη μικρή. Φιλάκια στη Ζουζούνα. Συγγνώμη, τα πάω ανάποδα, έτσι, τα πάω από τέλος προς τα πάνω, όπως μου έρχονται εμένα τουλάχιστον. Απορία για το τρίτο μάτι. Είναι αυτό που είναι και ο Πλάτο για το μάτι της ψυχής, που είπε μάλλον και, που είπε και ο Πλάτος της ψυχής. Μπράβο. Ωραία. Αυτό είναι. Έχεις κάτι κατά νου? Όχι, καλησπέρα, λέει, πολύ φως έχει. Μπήκε το φως το αληθινό. Πέρασαν τα θεοφάνεια.
Πλάκα κάνω. Δεν ξέρω, έχουμε πολύ τουλάχιστον φως. μας βλέπετε. Έτσι, έχουμε πολύ φως. Γιατί στο σκοτάδι δεν μπορούμε να μείνουμε. Mm. Λοιπόν, γεια σου Σικ. Γεια σου Σικ. Γεια σου Σικ. Τι έγινε? Πώς είσαι? Επέστρεψες? Δεν ξέρω πού είναι. Κάτσε, περίμενε, έχασα μηνύματα τώρα. Ακριβώς, Νίκο μου, αυτό έλεγα. Αν πας πάνω, τώρα, αν ξαναδείς την εκπομπή, Νίκο μου, το τρίτο μάτι όντως συνδέεται με την... Αυτό έλεγα, ότι συνδέεται με την επίφυση και με την υπόφυση και όλα αυτά. Τα έχω αναλύσει όλα αυτά. Σωστά το λέει η Τζόρτζια, ότι και με κάποια αριθμίσματα τα οποία μπορεί να πάρουμε, αλλά και με προπόνηση εξάσκηση. Πολύ σωστά το γράφει. Το άλλο που ήθελα να διαβάσω, ναι. Πώς γίνεται, λέει, να έχουμε έντονα ηλεκτρικά φορτία? Το λέω επειδή είναι μερικές φορές που έχω έντονο θέμα. Μόνο και μόνο η σκέψη σου, η εσωτερική φρίκη που λέω εγώ, Ναι. είναι πολύ εύκολο να κάτσουν να σε πυροδοτήσουν. Οι συμπεριφορές των άλλων, το περιβάλλον σου, ο εργασιακός χώρος, οτιδήποτε. Συνήθως φορτιζόμαστε γιατί απλά ανεχόμαστε. Λοιπόν, ναι. Πάμε τώρα στην υπερφόρτωση, γιατί αφυπνίζεται το τρίτο μάτι. Το σήμερα ημέρα, έχω αρχίσει πάρα πολύ και μιλάνε ότι έχουν αφυπνιστεί. Έτσι νιώθουν. Λοιπόν, υπερφόρτωση πληροφορίας. Κατάρρευση παλιών δογμάτων. Γιατί με όλα τα δόγματα, τα παλιά, είχαμε παροπίδες. Αύξηση ψυχικών φαινομένων. Και εγώ το παρατήρησα αυτό πάρα πολύ έντονα. Ξέρεις από πότε? Από το COVID. Από το COVID μέσα που ήταν κλεισμένος ο κόσμος. Ναι. Καλά, έχουμε πει το COVID έχει κάνει θεματάκια. Από το COVID που ήταν πάρα πολύ ο κόσμος κλεισμένος μέσα, είχαν πάρα πολλά φαινόμενα. Πάρα πολλά φαινόμενα και ψυχικά και πνευματικά και τα πάντα. Είχαμε πολλές υποθέσεις τότε που ήμουν με τους Warrens τότε. Λοιπόν, αύξηση ψυχικών φαινομένων, συλλογική μετάβαση συνείδησης. Προβλήματα σήμερα, ασβεστοποίηση της επίφυσης, διατροφή, θώριο, αυτό που είπε και ο Χέρμης πριν. Ψυχολογική υπερδιέργεση, ψευδοπνευματικότητα. Το τρίτο μάτι δεν είναι μόδα, είναι ευθύνη. Δεν είναι όλοι έτοιμοι και αυτό είναι απολύτως ok. Σημαντική αλήθεια. Λοιπόν, το τρίτο μάτι δεν ανοίγει βία. Πώς θα το ανοίξεις βία? Αν το ανοίξεις, το σκισες. Το έκανα εγώ και το έπαθα πολύ άσχημα. Το 2005, για να σας πω μια ιστορία, 2003 πέθανε η μαμά, 2005, επειδή προσπάθησα να τιμωρήσω τον εαυτό μου, θα μου πεις γιατί. Γιατί θέλω τον εαυτό μου υπεύθυνο που δεν πρόλαβα της μαμάς στην αρρώστια. Την έβλεπα στο αντίθετο, το έχω ξαναπεί αυτό, ότι έβλεπα της μαμάς μου την αρρώστια στον μπαμπά μου και τον μπαμπά μου στη μαμά μου. Για κάποιο λόγο γινόταν αυτό. Λοιπόν, και επειδή δεν το είδα, όπως έπρεπε να το δω, όπως θεώρησα εγώ και δεν έσωσα μια κατάσταση, δεν έπρεπε μάλλον, τα βάλα με τον εαυτό μου. Είπα ότι ήμουν άχρηστη, ότι δεν έχω χαρίσματα, ότι είμαι ένα τίποτα, ότι τα έβαλα πολύ άσχημα τον εαυτό μου. Αρνιόμουν να φύγω και έξω από το σπίτι. Θεώρησα τον εαυτό μου υπεύθυνη. Λοιπόν, και ότι δεν έχω τίποτα, δεν έχω χαρίσματα, δεν έχω τίποτα, είμαι ένα τίποτα. Σε τέτοιο σημείο έφτασα. Έκανα πώς το λένε στον εαυτό μου, αναλογία. Ναι. Λοιπόν, σε κάποια φάση, το 2005, το άφησα έτσι για 2 χρόνια, παιδιά. 2 ολόκληρα χρόνια δεν ασχολιόμουν καθόλου με το παραφυσικό. Τίποτα. Και σε κάποια φάση αποφάσισα να πάω να κάνω τα διπλώματά μου για υπνοθεραπεύτρια ιατρικής και εκεί άρχισα μετά υπνοθεραπεύτρια ιατρικής, να κάνω και το ρέικι μου, έκανα μετά στα καπάκια, όλα αυτά από το 2000, μέσα στο 2005, όλα αυτά. Υπνοθεραπεία, πριν το 2005, συγγνώμη, 2003 πέθανε η μαμά, μέσα σε ένα χρόνο ήμουν έτσι. 1 χρόνο, όχι 2, 1 χρόνο. Και μέσα από στο 2, 1 χρόνο τα βάλαμε τον εαυτό μου. Και το 2004 μέχρι το 2005, 1,5 χρόνο, ζόρισα πόσο πολύ τον εαυτό μου. Έκανα ρέικι, πήρα το μάστερ. Τελείωσα υπνοθεραπεύτρια ιατρικής, με αναδρομές σε περασμένες ζωές. Έκανα παραψυχολογία.
να κάνω μαθήματα παραψυχολογικού. Παραφορτώθηκα σε σημείο, παιδιά, που όλα μου τα τσάκρα, το τρίτο μου μάτι, τα άσκησα όλα. Όλα. Έκανα μεγάλη ζημιά. Έκανα πολύ μεγάλη ζημιά. Γι' αυτό δεν θέλει ζόρι. Αν μια το μικρή ζορίσεις, ανάσα, ναι. όταν τελειώσεις. Ναι. Καλησπέρα και Στεφανία. Λοιπόν, να επανέλθω λίγο στο μήνυμα της Σοφίας, γιατί κάτσε να το διαβάσω ξανά για να μην κάνουμε καμία γκάφα. Συγγνώμη, λέει, αλλά εγώ θα διαφωνήσω για αυτό που υπόθηκε με τη βάφτιση, έτσι, ότι σφαγιάζει το τρίτο μάτι. Κατά τη γνώμη μου, αγιάζει. Αλλιώς πώς εξηγείται ότι κάποιοι Άγιοι έχουν οράματα, τέλος πάντων, η γνώση του μέλλοντος. Να γνωρίζουν πράγματα που δεν έπρεπε να ξέρουν. Καταρχήν δεν είπαμε ότι το κατακρεουργεί στο 100% και απόλυτα. Αλλά τουλάχιστον, επειδή μου αρέσει να παίρνω πολλές ευθύνες πάνω μου, το αναφέρω εγώ, προσωπικά με τσαντίζει πάρα πολύ το γεγονός που όταν θα προσπαθήσει να σου δώσει ο οποιοσδήποτε ιερέας, παπάς ή όπως λέγονται τέλος πάντων αυτοί, ένα είδος χρήσματος, να σου λέει βαφτίζεται ο δούλος του Κυρίου. Με χαλάει λίγο. Εκτός από αυτό, αν το ψάξεις λίγο πιο διαφορετικά, το οποίο δεν είμαι και τελείως αντίθετο με την κάθε πίστη του καθενός, ίσα-ίσα που είμαι από τους ανθρώπους που λέω ότι από τη στιγμή που πιστεύεις και νιώθεις όμορφα μέσα σου αυτό που πιστεύεις, εννοείται να συνεχίζεις να το πιστεύεις και να το υποστηρίζεις, σαφώς. Αλλά, αν το κοιτάξουμε και λίγο διαφορετικά, πολύ διαφορετικά, το σύμβολο του Σταυρού έχει να κάνει κάποιος Χέρμες, κάποιος Σικ από εδώ πέρα και κάποιοι άλλοι που παραδιαβάζουν και παραέχουν γνώση θα συμφωνήσουν ότι με την ένωση των τριών δυνάμεων δημιουργείται μία τέταρτη. Άρα, αν το πάμε και λίγο πιο πνευματικά, έχει να κάνει το ότι προσπαθεί να σου δώσει μία τέταρτη διάσταση σε έναν χώρο τον οποίο αντιλαμβάνεσαι ως τρισδιάστατο και είναι και πάρα πολλά άλλα πράγματα τα οποία μπερδεύουν. Απλά επειδή δυστυχώς η πίστη και η θρησκεία οπουδήποτε στον κόσμο έχει γίνει σαν υποχρεωτικά, σου ανοίγουν δηλαδή το κεφάλι και στο περνάνε μέσα, δεν είναι επιλογή δικιά σου, προσωπική επιλογή, έτσι. Οπότε γι' αυτό τσινάω πολλές φορές. Αλλά αυτό δεν είναι ότι το σταματάει, το νεκρώνει, οτιδήποτε. Είναι άλλη η φύση μας και άλλο προσπαθούν να μας περάσουν σε οποιοδήποτε μήκος και πλάτος αυτού του κόσμου. Έτσι. Δεν εννοώ για συγκεκριμένες θρησκείες, δεν εννοώ για συγκεκριμένες πίστες. Απλά τις αναφέρουμε γιατί είμαστε Ελλάδα, έχουμε αυτά που έχουμε και αναφερόμαστε σε αυτά, εννοείται, σαν πρώτη κουβέντα. Αυτό που θέλω να πω και εγώ που λέει, αλλιώς πως εξηγείται κάποιοι Άγιοι να έχουν οράματα η γνώση μέλλοντας. Λοιπόν, πριν γίνουν Άγιοι, βλέπανε. Είχαν οράματα. Πριν γίνουν Άγιοι, πριν γίνουν παπάδες, πριν γίνουν μοναχοί, μοναχές, βλέπανε και αυτοί οι άνθρωποι. Ήταν απλοί άνθρωποι που βλέπανε πράγματα για το μέλλον. Εγώ σαν Κατερίνα βλέπω πράγματα. Βάσει εκκλησίας, αυτά που βλέπω εγώ δεν είναι δαιμονικά. Έτσι. Εντάξει. Αν όμως πάω και βδηθώ καλόγρια και γίνω καλόγρια και μονάσω, θα είμαι προφήτησα. Γιατί? Και αυτοί απλοί άνθρωποι και βλέπανε πριν γίνουν αυτό που γίνανε. Αυτό δεν δέχομαι εγώ, σαν Κατερίνα. Λοιπόν. User, καλησπέρα. Ο Νίκος λέει δούλος του Θεού σημαίνει αυτός που έχει παραδώσει τη βούλησή του, βούλος, στο θείο θέλημα, όχι υποταγή από φόβο, αλλά συνείδητη ευθυγράμμιση. Συνειδητή ευθυγράμμιση και αυτοβούλος να αφοσιωθείς στο οποιοδήποτε θείο θεωρείς εσύ, οποιοσδήποτε, γίνεται εφόσον το έχεις αποφασίσει εσύ και όχι όταν στο έχουν περάσει. Άκου τι λέει ο Μάκης. Ναι, έβλεπα και εγώ πριν μπω στο μοναστήρι, πόσο ωραία τα λεστία μου, έτσι είναι.
Πολλά κατέστρεψε η Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδος. Αυτό είναι μια άλλη μάκη, θα συζητήσουμε μαζί κάποια στιγμή. Δεν ξέρω, έχασα κάτι ποτέ. Μπορεί, Λούμι μου, μπορεί. Πάμε τώρα. Λοιπόν. Παναγιώτη, έχεις κάνει μπαν τον εαυτό σου και σου σβήνουν τα μηνύματα. Δεν ξέρω, ρε φίλε, πάντως εμείς από εδώ δεν σβήνουμε. Έχεις διαβάσει, λέει, πολλά βιβλία. Έχω διαβάσει αρκετά βιβλία, Μπάμπη. Πάρα πολλά βιβλία και έχω κάνει πολλές σπουδές. Ιδάλλως δεν θα τα έλεγα έτσι. Δεν λέω πράγματα. Αν δεν ξέρω κάτι, δεν θα το πω. Τώρα, αν θεωρείς ότι τα λέμε έτσι απλά στον αέρα, ειδικά σε ένα άτομο το οποίο κάπου πίσω στην πλάτη της έχει γύρω στα 14 με 17 διπλώματα. Πάνω στο παραφυσικό. Γενικότερα, διάφορες γνώσεις σε άνθρωπο ο οποίος έχει συνεργαστεί σε Αγγλία, σε Ευρώπη, σε Αμερική, σε Ελλάδα, με διάφορους επί του θέματος. Όταν η ίδια έχει τέλος πάντων πολύ βαριά ιστορία πάνω της, δεν ξέρω. Καλό θα είναι πρώτα να ψάχνουμε λίγο και το βιογραφικό, τι είναι το ποιόν του καθενός, και μετά να λέμε τα δικά μας. Λοιπόν, πάμε. Τι μπορεί να μπλοκάρει. Πάμε λίγο. Το τρίτο μάτι δεν ανοίγει βία. Δεν είναι για όλους τον ίδιο χρόνο. Ανοίγει όταν το νευρικό σύστημα αντέχει την αλήθεια. Αν κάτι σας τρομάζει, να ηρεμήσετε. Η αλήθεια δεν βιάζεται. Το τρίτο μάτι χρησιμοποιεί την επίφυση, αλλά δεν είναι η επίφυση. Τι μπορεί να μπλοκάρει και να μην μπορεί να το ανοίξει το τρίτο μάτι. Είπαμε και η υπόφυση και η επίφυση και το τρίτο μάτι. Αυτά τα τρία δουλεύουν μαζί. Αν ένα από αυτά δεν δουλεύει σωστά, τα υπόλοιπα υπολειτουργούν. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Τι είναι? Δεν θεωρώ ότι κάποιος το κάνει με δόλο ή σκοπιμότητα ή με ασέβεια. Έτσι. Απορία θα είχε, προφανώς, για να το γράφει, απορία θα είχε. Έτσι. Θεωρώ, και εγώ αν το απάντησα, θεωρώ ότι το απάντησα normal, όχι επιθετικά ή οτιδήποτε. Έτσι. Άστο να δούνε, να το καταλάβουν. Αυτό δηλαδή δεν χρειάζεται. Πρώτα να ακούμε, μετά να καταλαβαίνουμε αυτό που ακούμε και μετά να βγάζουμε συμπεράσματα. Αυτό θέλω να πω σε γενικές γραμμές. Χαίρομαι, μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είπαμε, επίφυση. Τι μπλοκάρει την επίφυση? Ουσίες και τροφές. Φθόριο, το πιο γνωστό, που είναι και στις οδοντόκρεμες, που είναι μέσα στο νερό μας πια. Λες και το κάνουν επίτηδες και βάζουν φθόριο μέσα στο νερό. Υπάρχει στα νερά, υπάρχει σε οδοντόκρεμες, επεξεργασμένα τρόφιμα, συνδέεται με ασβεστοποίηση επίφυσης, μειώνει την ευαισθησία στο φως και στον κυρκαδικό ρυθμό. Λοιπόν, δεν σκοτώνει την επίφυση, την κάνει λιγότερο ευαίσθητη. Η υπερβολική ζάχαρη και επεξεργασμένοι υδατάνθρακες απορριθμίζουν ινσουλίνη, ύπνο, μελατονίνη. Η επίφυση λειτουργεί κυρίως τη νύχτα, το αλκοόλ συστηματικά, μειώνει παραγωγή μελατονίνης, θολώνει εσωτερική αντίληψη, δημιουργεί ψευδοχαλάρωση. Όλες οι ουσίες αυτές, έτσι. Λοιπόν, ακόμα και το τσιγάρο. Κακώς το καπνίζουμε, αλλά λέμε τώρα. Τι μπλοκάρει την υπόφυση? Τι μου θύμισες τώρα? Να ανάψει τσιγάρο, Ναι. Τι μπλοκάρει την υπόφυση? Η υπόφυση δεν μπλοκάρεται τόσο από το φαγητό, όσο από την κατάσταση της ζωής μας. Κύριοι παράγοντες: χρόνιο στρες, υπερβολική κορτιζόλη, διαρκής ένταση, φωνές, τσακωμούς, εντάσεις, φόβος και φόβος επιβίωσης, το άγχος, προπάντων το άγχος. Αυτό είναι το νούμερο 1 μπλοκάρισμα. Έλλειψη ύπνου. Η υπόφυση δουλεύει σε συγχρονισμό με την επίφυση. Κακός ύπνος απορριθμίζει τους ορμόνες μας. Διεργετικά σε υπερβολή. Καφεΐνη υπερβολική. Ενεργειακά ποτά. Monster και όλα αυτά. Αυτά που λέω στην κόρη σου τη μικρή να μην πίνει. Έλα μωρέ, εντάξει, ένα μονστεράκι που και που δεν είναι κακό. Ένα μονστεράκι την ημέρα. Δεν θα το συζητήσω. Όχι, δεν κάνει. Όχι. Το έκοψε. Ναι. Λοιπόν, συνεχής ένταση. Η υπόφυση χρειάζεται σταθερότητα, όχι κορυφώσεις. Τι μπλοκάρει το τρίτο μάτι ενεργειακά και ψυχικά? Το τρίτο μάτι δεν μπλοκάρεται από φαγητό, μπλοκάρεται από κατάσταση συνείδησης. Κύρια μπλοκαρίσματα: υπερβολική σκέψη, overthinking που λέμε στα αγγλικά. Συνεχής ανάλυση πραγμάτων. Αιμονή με απαντήσεις. Μηδενική σιωπή. Φόβος και έλεγχος. Το εγώ μας. Η ζήλια. Ο φθόνος. Θέλω να δω, αλλά φοβάμαι. Θέλω δύναμη. Θέλω αποδείξεις.
Το τρίτο μάτι κλείνει στον έλεγχο. Ψευδοπνευματικότητα. Βιαστικές ενεργοποιήσεις τρίτου ματιού. Τεχνικές χωρίς γείωση, γιατί πρέπει να γειωνόμαστε. Υπόσχεση δύναμης. Ότι αν ανοίξω το τρίτο μάτι, θα τα κάνω όλα εδώ πέρα, άνω κάτω. Αυτό δεν μπλοκάρει, απλώς απορριθμίζει τελείως. Τι λέγανε οι αρχαίοι? Αποτοξίνωση, σωματική, ψυχική, πνευματική. Μιλούσαν για κάθαρση, τι απέφευγαν? Την υπερφαγία, τα μέθη, συναισθηματική υπερβολή και την ύβρι. Και πώς ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι? Μια χαρούλα ζούσανε. Πηγαίνανε και καθόντουσαν εκεί πέρα στην Αθήνα. Welcome to Greece. Πλάτωνας, Come to Greece. Σοκράτης, όλοι αυτοί καθόντουσαν εκεί πέρα γύρω-γύρω. Αλλιώς, σίγουρα. Μια χαρά ήτανε. Μπορείς να κάνεις παύση ή όχι? Ναι. Να το ολοκληρώσω. Ωραία. Λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, Πάω. Λέει να διαχωρίσω, λέει, ότι πιστεύω στο Θεό. Όχι στην Εκκλησία και αυτά που πρεσβεύει. Απλά προσπάθησα να γράψω σε πολύ συντομία, τέλος πάντων, μια άλλη οπτική. Και πάρα πολύ καλά έκανες και σαφώς εννοείται θα το κάνεις. και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Και Σοφία δεν μου. κράζουμε εδώ πέρα. Εμείς εδώ δεν κράζουμε. Εμείς απλά κάνουμε, όχι εμείς, έτσι. Όταν λέω εμείς εννοώ κι όσοι είστε βρίσκεται εκεί έξω. Εν τω μεταξύ στην κάμερα με δείχνει μισή. Κάποιος μου είπε ότι δεν έπρεπε να βάλω μπλουζάκι και έχουν απόλυτο δίκιο που έβαλα μαύρο μπλουζάκι. Ωραία. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής. Να λέγονται οι απόψεις. Ακριβώς. Το κακό είναι ότι εσείς εκεί πέρα έξω είστε πολύ πολύ εγκλωβισμένοι και περιορισμένοι στο γραπτό λόγο. Γι' αυτό προσπαθώ να καταλάβω και λίγο περισσότερο από ό,τι γράφετε. Έτσι, γενικότερα. Γεια σου Αναστασία μας, καλώς μπήκες. Ρία, κατάλαβα, λέει, δεν θα ανοίξει ποτέ το τρίτο μάτι, λέει, ενεργειακά με τόση ζάχαρη. Τη δικιά μου ζάχαρη να δεις. Να δεις πόση ζάχαρη τρώει το παλικάρι από εδώ, Ρία μου. Γεια σου Μαριά, γεια σου Μαθητουδή. Λοιπόν, έχω χάσει κάτι άλλο σημαντικό. Sorry ρε γυναίκα, σε έκοψα. Δεν πειράζει. Και η Λούμη λέει ότι άσχετο αλλά Miss Catherine, τέλειο τον έκλες. Ευχαριστώ. Λοιπόν. Αλέξ. Μισό λεπτάκι. Ναι, μισό λεπτάκι. ναι. During meditation, όταν κάνει διαλογισμό, νιώθει ότι φεύγει από το σώμα της και την φοβίζει αυτό. Πώς μπορώ να σταματήσω αυτό το φόβο? Να αφήσεις τον εαυτό σου ελεύθερο. Το μόνο σίγουρο θα ξαναγυρίσεις. Θα ξαναγυρίσεις πίσω. Το μόνο σίγουρο. Δεν υπάρχει κολλάς. περίπτωση. Φύγε. Αυτό Ελευθερώσου. που λένε ότι μην χαθούμε, μην κάνουμε δείξουμε. Δεν χάνεσαι. Εκτός αν τυχόν κουμπώνεσαι τα διάφορα, οπότε ναι, εκεί δεν μπορείς να ελεγχθείς. Όχι, η Λούμη δεν κάνει Το κάτι ξέρω, τέτοιο. είμαι σίγουρος, έτσι. Απλά το αναφέρω και αυτό. Εκεί λίγο μπορεί να χάσουμε την μπάλα. Αλλά και πάλι, επειδή υπάρχει πάντα αυτό που λένε φύλακας άγγελος, ο οποίος σε κρατάει, σου τραβάει πάλι το σκηνάκι, σου λέει «Μεγάλε, από εδώ, δεν πας εκεί, εδώ έλα». Έτσι, σε ξαναφέρνει πίσω. Έχει κάνει... Λοιπόν, Μία ή ένας Άλεξ. Ναι, εννοείται. Καλά θα είναι να παίρνουμε κάποιες όχι φαρμακευτικές, κάποιες βιταμίνες, τέλος πάντων, κάποια έξτρα. Σε έχω πλακώσει τις βιταμίνες τώρα, εδώ πέρα. Το ξέρω. Πρέπει. Λοιπόν, η υπόφυση και η επίφυση είναι δύο μικροί ενδοκρινείς αδένες στον εγκέφαλο που ρυθμίζουν τις οσμωτικές λειτουργίες. Συνδέονται άμεσα με την ισορροπία του οργανισμού, αλλά και με το άνοιγμα του τρίτου ματιού. Ναι, Αναστασία μου, αν ήσουν από την αρχή της εκπομπής, το ανέλησα αυτό. Πήρες απουσία την πρώτη ώρα. Γεια σου Διονύση, καλησπέρα. Άγγελε, περαστικά. Σωστά. Η ασβεστοποίηση συνδέεται με μειωμένη παραγωγή μελατονίνης. Επηρεάζεται δυνητικά τον ύπνο, αν και αυτό απαιτεί πολύ μεγαλύτερες δόσεις από αυτές που λαμβάνουμε. Ναι, εγώ θα σταματήσω πάλι την οδοντόκρεμα και απλά οι οδοντόκρεμες χωρίς φθόριο είναι λίγο πιο ακριβές, αλλά είδα μεγάλη διαφορά. Τώρα που ξανάρχισα πάλι τις οδοντόκρεμες κανονικές, νιώθω λίγο έτσι. Ενώ όταν παίρνω τις κανονικές που είναι χωρίς φθόριο, είμαι πολύ καλύτερα. Βιβλίο από εδώ πέρα δεν πρόκειται να σου προτείνουμε, γιατί αν μη τι άλλο και οι δυο μας υποστηρίζουμε το γεγονός το ότι όταν λες σε κάποιον διάβασε αυτό ή δες αυτό ή άκου αυτό, του κάνεις λίγο καθοδηγημένη
το δεκτικό του. Τον καθοδηγείς. Οπότε, αμή τι άλλο, το πιο σωστό που έχεις να κάνεις είναι ψαχολεύοντας τίτλους, χρονολογίες, πολύ βασικό, να δεις το τι σε τραβάει εσένα περισσότερο. Και από εκεί και μετά στείνεις. Και δεν ανάγκη και βιβλίο. Πλέον το ίντερνετ μπορεί να σου δώσει δυνατότητα. Θα τη βάλεις μέσα. Το ίντερνετ μπορεί να σου δώσει αυτές τις δυνατότητες και να δεις πάρα πολλές πληροφορίες μαζεμένες, τις οποίες θα γλιτώσεις πάρα πολύ διάβασμα, ώρες διαβάσματος και πολλά βιβλιαράκια. Άμα του αρέσουν τα βιβλία, υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία. Ναι, εννοείται. Πάρα πολλά βιβλία. Είναι ανάλογο όμως τι θέλει να διαβάσει. Τι θέλει να διαβάσει. Τι ακριβώς θέλει να διαβάσει. Τι ψάχνει. Πάνω στην παραψυχολογία, πάνω στον εσωτερισμό, πάνω στον αποκρυφισμό, Ό,τι τον τραβήξει. στο Ναι, μεταφυσικό. ό,τι τον τραβήξει το καθένα. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία που μπορείς να βρεις. Λοιπόν, πάμε τώρα. Οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι δεν μιλούσαν για αποτοξίνωση, μιλούσαν για κάθαρση. Όπως είπα, απέφευγαν υπερφαγία, μέθη, συναισθηματική υπερβολή και ύβρι. Στην Ελλάδα, 0 άγαν. Τίποτα σε υπερβολή. 0 αγάν. Νομίζω ότι είναι 0 αγάν. Όχι άγαν. Τέλος πάντων, δεν τα ξέρω, αλλά μου έχει μείνει στο μυαλό ότι είναι 0 αγάν. Τίποτα σε υπερβολή. Εσύ ξέρεις καλύτερα αρχαία ελληνικά. Όχι, ξέρω. Λοιπόν, είναι συγκρότημα. ωραία. Ναι, Αυτό τέλος προστάτευε υπόφυση κενού. Σταμάτα λίγο τώρα. Ναι, Η επίφυση μπλοκάρεται όταν χάνουμε το ρυθμό μας. Η υπόφυση μπλοκάρεται όταν ζούμε σε φόβο. Και το τρίτο μάτι μπλοκάρεται όταν προσπαθούμε να ελέγξουμε την αλήθεια. Αυτό που έκανα εγώ. ναι. Στάδιο ενεργοποίησης τρίτου ματιού. Δεν είναι γραμμικά, δεν είναι ίδια για όλους. Στάδιο πρώτο. Εσωτερική σιωπή. Μείωση εσωτερικού διαλόγου. Ανάγκη καμιά φορά για μοναχικότητα. Αυξημένη παρατήρηση γύρω μας. Δεν υπάρχουν φαινόμενα, υπάρχει ηρεμία. Στάδιο 2. Αντίληψη χωρίς σκέψη. Χωρίς τη λογική. Δηλαδή, είδα κάτι, μήπως δεξί ημισφαίριο, αριστερό ημισφαίριο. Έτσι. Το είδα. Μήπως δεν ήταν αυτό που είδα. Μήπως είναι κάτι άλλο. Ή όταν δούμε ένα όραμα. Ή όταν νιώσουμε κάποιον ότι μας σκέφτεται. Ή βλέπουμε κάτι πάνω σε κάποιον. Ένα προμήνευμα, μια πρόγνωση και προσπαθούμε να το αναλύσουμε. Εκεί. Δεν το κάνουμε αυτό. Ό,τι μας έρθει εκείνη την ώρα στο μυαλό, αυτό λέμε. Την πρώτη σκέψη πάντα. Λοιπόν, άγαν είναι. Λάθος, εγώ το πάω. Άρα το είπα σωστά. Ναι, ευχαριστώ το σωστά, πάρα εγώ πολύ. το έχω ακούσει λάθος. Λοιπόν, η αντίληψη χωρίς σκέψη, αυτό που σας είπα πριν, είναι ξέρω αλλά δεν ξέρω πώς το ξέρω. Κατάλαβες. Έντονη διαίσθηση. Εσωτερική καθοδήγηση. Εδώ μπερδεύονται πολύ και νομίζουν ότι άνοιξε το τρίτο μάτι. Στάδιο 3. Εσωτερική όραση. Σύμβολα, μπορεί να δεις σύμβολα τριγωνικά, τετραγωνικά, ρόμβους. Όχι πάντα εικόνες, δεν βλέπουμε πάντα εικόνες. Μπορεί να ακούσεις κάτι, να αισθανθείς κάτι, να μυρίσεις κάτι. Οι 5 αισθήσεις να ενεργοποιούνται πιο έντονα. Καμιά φορά δεν είναι ευχάριστο. Δεν τα βλέπουμε πάντα όλα τα ευχάριστα πράγματα. Δεν είναι αόραση, είναι ανάγνωση πεδίου. Στάδιο 4. Κατέρευση του εγώ μας. Αίσθηση απώλειας ταυτότητας. Επαφή με αλήθειες. Μεγάλη ανάγκη για αγίωση. Πρέπει να μαθαίνουμε να αγιωνόμαστε, παιδιά. Εδώ δεν μπαίνουμε χωρίς καθοδήγηση. Συμπτώματα σωστά και υπερφόρτωση του τρίτου ματιού. Υγιείς συμπτώματα όταν ανοίγει το τρίτο μάτι. Εσωτερική ηρεμία, διάβγεια, καλύτερος ύπνος, αίσθηση σύνδεσης με τα γύρω μας, με τη γη, με τους ανθρώπους, με τα παιδεία, με τα πάντα. Όταν υπερφορτώνεται το τρίτο μάτι, πίεση στο μέτωπο, εδώ ακριβώς, το έχω νιώσει αμέτρητες φορές. Αμέτρητες. Ναι, είναι μια ελαφριά από την πίεση που νιώθεις. Είναι συνέχεια, παιδιά, και είναι φορές που το νιώθω και κάνει σαν θρόμβος, σαν καρδιακός παλμός. Όταν σκίζεται το τρίτο μάτι, το νιώθεις. Είναι απίστευτο αυτό που νιώθεις, δηλαδή είναι σαν ρογμή, το νιώθεις, σαν ανοίγει. Όταν το υπερφορτώνεις και το σκίζεις. Εκεί θέλει να σταματήσεις. Όταν έκανα την παραψυχολογία, και μαθαίναμε μέσα από την παραψυχολογία διαλογισμούς και πώς να έρθουμε σε επαφή με τον ανώτατο εαυτό μας και το πίεσα πάρα πολύ. Σε κάποια φάση
Μου είχε πει η δασκάλα μου τότε, δεντρολίβανο. Εθέριο έλαιο, δεντρολίβανο. Θεραπεία με εθέριο έλαιο, δεντρολίβανο, το βάζα στο τρίτο μάτι και σταμάταγα να κάνω το οτιδήποτε. Διαλογισμούς, μόνο γύρωση. Ούτε διαλογισμούς, ούτε να βλέπω πράγματα, ούτε διορατικότητα, ούτε τίποτα. Το είχα σκίσει τελείως. Το είχα κάνει ρογμή. Είναι πάρα πολλές φορές τώρα, τελευταία, που εκεί που ξαπλώνω, το νιώθω και φουσκώνει. Θα μου πεις, νιώθεις και φουσκώνει εδώ? Ναι, το νιώθω και φουσκώνει. Το νιώθω έτσι σαν να διωγγώνεται. Σε σένα έτσι αντιδράει. Σε μένα έτσι αντιδράει, δηλαδή διωγγώνεται. Και ξέρω ότι εκεί το έχω υπερφορτώσει. Πια. Πίεση στο μέτωπο, αϊπνία, φόβος, αιμονή με οράματα. Αυτό δεν είναι αφύπνιση, είναι απορρίθμιση. Το τρίτο μάτι δεν απαιτεί τρανς, να μπεις να κάνεις τρανς για να δεις πράγματα. Το τρανς είναι κατάσταση. Ανοιχτό τρίτο μάτι δεν γίνεται χωρίς γείωση. Πρέπει να γειωθείς γιατί υπάρχει διαρροή. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να γειωθεί κάποιος. Ένας τρόπος είναι να περπατήσει όταν νιώσει overwhelmed, που λέω εγώ στα αγγλικά, να βγει έξω και να περπατήσει ξυπόλυτο στη γη. Να χώσει τα πόδια του στο χώμα, να αγκαλιάσει ένα δέντρο, να φάει κάτι γλυκό ή κάτι αλμυρό, να έχει έναν κρίσταλο πάνω το οψίδιανο, μαύρη τουρμαλίνη για να γειωθεί. Να πιει νερό. Υπάρχουν, μπράβο, αυτό που είπε και ο Ερμής, ότι είμαστε από νερό. Να πιει νερό. Μπορείς να μιλήσεις στο νερό που πίνεις, παιδιά. Δηλαδή να βάλεις ένα ποτήρι νερό και να πεις ότι αυτή τη στιγμή εγώ θέλω αυτό και αυτό από σένα να κάνεις. Να με γειώσεις, να με ηρεμήσεις. Το νερό κουβαλάει μνήμη. Το έχω πει 1.000.000 φορές αυτό. Οι Έλληνες δεν μιλούσαν για τρίτο μάτι, μιλούσαν για ενόραση, νου, θεία μανία, μνήμη ψυχής. Η πυθία δεν έβλεπε, γινόταν αγωγός. Το κλειδί ήταν η κάθαρση, μέτρο και γείωση. Πάντα γείωση. Λοιπόν, τελείωσες. Αν σήμερα δεν είδατε κάτι καινούριο, αλλά νιώσατε κάτι γνώριμο, τότε ακούσατε πάρα πολύ σωστά αυτά που σας είπα. Αυτά. Πάμε τώρα. Λοιπόν, περίμενε γιατί γράφουν εδώ πέρα και ξεφύγαμε. Λοιπόν, κάτσε να δω. Καταρχήν, καλησπέρα, Βαγγέλη μας. Ποιος Βαγγέλης? Ο λογιστάς μας. Έχει μπει ένα κάρο κόσμος. Ναι, λοιπόν, πάω από έναν Σταύρο. Ναι. Έχετε πάει, Αλεξάνδρεια, λέει, Αίγυπτο, στη γυάλινη πυραμίδα? Φίλε, δεν ξέρω αν υπάρχει γυάλινη πυραμίδα. Υπάρχει γυάλινη πυραμίδα? Ναι, αλλά... Εγώ μία έχω δει και αυτό νομίζω είναι στο Λούβρα. Λοιπόν, τον παρακαλάω χρόνια τώρα να με πάει στην Αίγυπτο, Σταύρο. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Θέλω να διασχίσω τη Σαχάρα με καμήλα. Την καμήλα τη ρώτησες? Ορίστε. Αυτή είναι η απάντηση που μου δίνει. Θέλω να πάω στην Αίγυπτο. Είναι το τελευταίο πράγμα που κάνω, που το έχω πει πριν κλείσω τα μάτια μου. Αίγυπτο, οπωσδήποτε. Νιώθω ότι πρέπει να είμαι εκεί, γιατί ήμουνα σε παλιές ζωές εκεί. Πολλές, αρκετές. Λοιπόν, η Μαρία. Ένα θα πω, λέει, εγγραφές, σχόλια και άπειρα like. Σε ευχαριστούμε πολύ, αγάπη. Η Χαρούλα. Υπάρχει τρόπος να ανοίξει, λέει, το τρίτο μάτι? Και αν είναι ανοιχτό, πώς το καταλαβαίνεις? Λοιπόν, ο αγαπημένος μας, ο να κύριος απαντήσω σε αυτό. Ναι, συγγνώμη. Το τρίτο μάτι υπάρχει τρόπος, υπάρχει με διαλογισμό. Με διαλογισμό μπορείς να ανοίξεις σιγά σιγά το τρίτο μάτι. Και όχι βιαστικά, και όχι με βία. Είναι εκεί και περιμένει να ανοιχτεί πιο πολύ. Είναι ανοιχτό, απλά περιμένει να συντονιστεί και να ανοιχτεί πιο πολύ. Για να βλέπουμε πιο πολλά πράγματα. Πάντα με διαλογισμό, πάντα με καθαρσή και πάντα με γείωση. Αυτά τα τρία πράγματα. Διαλογισμό, κάθαρση, νου, ψυχή και σώμα και γείωση. Οπωσδήποτε γείωση. Γιατί θα νιώθεις ότι αιωρούς, όπως έκανα εγώ. Βαγγέλης, μόλις μπήκα, λέει, σπίτι, καλησπέρα σε όλους. Στέλιο περιοδικό δεκαετία του 90, τρίτο μάτι. Η αλήθεια είναι ότι το αγόραζε μάνα μου αυτό το περιοδικό. Και έχω ξεφυλίσει και μου υπαγόρευε κιόλας κάποια πράγματα και μ' άρεσε. Χρόνια πολλά, λέει, σε Ιωάννη και Ιωάννα. Γιορτάζουν σήμερα, Γιάννη. Ναι, είναι το Αγιανιού σήμερα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Στους Γιάννηδες, στις Γιαννούλες. Ο Μάκης λέει, άρα το ζάχαρο που έχω βοηθάει, λέει, χαίρομαι. Λουμιέρ και το Wi-Fi, το EMF δεν είναι καλό, λέει, για το τρίτο μάτι. Ισχύει. Όλα αυτά που έχουμε τα μπλιμπλίκια εδώ μέσα δεν είναι καλό για το τρίτο μάτι. Ο Χέρμες.
Αναστασία, ναι, καλησπέρα και στην Αναστασία. Όλες οι δυνάμεις μας θέλουν, λέει, χαλιναγώγηση από εμάς, τους ίδιους. Μπράβο. Αν δεν καταφέρεις να τις δαμάσεις, τα όρια είναι στενά. Και σου μιλάει ένας ήδη τρελός. Ο Χέρμες, όπως και ο Σικ, Ναι. είναι από τους ανθρώπους που, τουλάχιστον στα δικά μου τα μάτια, είναι παραφορτωμένοι με γνώση. Είναι ανθρώπους που πραγματικά Τους σέβεσαι έτσι. Έτσι τους σέβεσαι. θα ήθελα πάρα πολύ να έχω τη δυνατότητα να τους βουτάω και να έχω ώρες μαζί τους. Πραγματικά, έχω να μοιραστώ πάρα πολλά. Ο Βαγγέλης λέει, εγώ, λέει, με τα παιδιά μου όταν πλησιάζω, λέει, το κούτελο. Αυτό που έλεγες με το τρίτο μάτι, Ναι. τις πιέσεις και τα σχετικά. Μπράβο. Εγώ, λέει, νιώθω ότι μια σφαίρα θέλει να βγει έξω από το σημείο του τρίτου ματιού. Ναι, τα γράφεις γκρίκλεις και φρικάρω. Δεν πειράζει, εγώ το διαβάζω. Η Αναστασία, όταν μου έχει συμβεί, όντως ένιωθα ότι τρελαίνομαι γιατί νόμιζα διάφορα. Έχω ταχυπαλμία, Ναι. και έρχονται οι μικρανίες. Και δεν ήξερα τι μου συμβαίνει, αλλά μετά σταματάει. Λέει, μόνο του δεν ξέρω πώς. Ναι, αυτό, περίμενε, τι είπε η Αναστασία? Ό,τι τη συμβαίνει, Ναι. μάλλον πρέπει να εννοείς, τότε πρέπει να το έγραψα από την ώρα εκείνη που έλεγες εσύ με τις πιέσεις και τα σχετικά. Ναι. Και ότι τις βγάζει κάποιες ταχυπαλμίες, οι μικρανίες και τα σχετικά, αλλά τους φεύγουν. Εσύ πότε θα γίνεις guest? Θα σου έρθει και εσένα η σειρά σου. Ποιος? Η Μαρία η Πάντου. Θα έρθεις, έλα από το σημαντικό σπίτι. είναι. Έλα από το σπίτι. Πρέπει να πάμε να τη βουτήξουμε από εκεί πέρα, από την επαρχία που είναι, πήγε και μου εξαφανίστηκε. Άμα έρθει από εδώ θα τη βάλω εδώ, μες στη μέση. Καλησπέρα και στη Ραλού μας. Γεια σου, κορίτσι μας. Ραλού! Κοριτσάκι μου. Μη μου πειράζεις τη Λούμη μου. Είναι χάλια τα ελληνικά της, γι' αυτό γράφει γκρίκλις. Δεν ξέρει. Ναι, δεν λέω τίποτα. Εγώ δυσκολεύομαι στο να διαβάσω τα γκρίκλις. Ταξιδιωτικό έχουμε, ας μαζέψουμε, λέει. Ταξιδιωτικό. Ωραία, να την πρόταση. Πάμε γκρουπάκι. Πού? Για Αίγυπτο. Βαγγέλης, έχουμε, λέει, ταξιδιωτικό γραφείο. Πάμε. Άστον αυτό να είναι. Έχουμε ταξιδιωτικό γραφείο. Ναι. Μου αρέσεις. Μου αρέσει πιο πολύ. Θα πάμε μαζί. Δεν θέλει να πάει στην Αίγυπτο. Λοιπόν, ο Χάρης λέει με το τρίτο μάτι. Καλησπέρα, πολλά σε αυτό. Ναι, μπράβο για το χλιαρό ντουζ. Ό,τι καλύτερο. Το ίδιο διαβάζεις κι εσύ. Για το χλιαρό ντουζ, ναι, παιδιά, και το ντουζ, το χλιαρό, και αν μπορείτε να γεμίσετε και την μπανιέρα και να βάλετε και άλατα μέσα και βότανα και να κάτσετε μέσα, ό,τι καλύτερο για να φύγει. Γιατί, όπως είπα, το νερό κουβαλάει μνήμη και τραβάει μνήμη κιόλας. Καλησπέρα στο Χάρη. Μου συμβαίνει συχνά, αλλά ξέρω πως το ίδιο δεν και η γιά μου. Και η θεία μου δεν ξέρω. Ναι, το να είναι σαν χάρισμα. Πηγαίνει είναι από γενιά σε γενιά. Ποια μουσική ενεργοποιεί το τρίτο μάτι? Οποιαδήποτε μουσική σαν να τριχιάζει. Και υπάρχει λόγος που το λέω αυτό. Ναι. Οποιοσδήποτε ήχος, σύνθεση, μουσική, τραγούδι θα σε φέρει σε σημείο το οποίο θα σε ανατριχιάσει. Σε γρήγορση. Είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να χρησιμοποιείς προκειμένου να σκέφτεσαι το μέσα σου. Πάμε όλοι μαζί και στο Στέλιο. Σωστά, Λούμι μου. Άλκη μου, αδερφέ μου. Λοιπόν, να ρωτήσω, υπάρχει, λέει, περίπτωση να έχουμε ανοίξει, λέει, το τρόμα μας που το έχουμε καταλάβει, και αν ναι, πώς το καταλαβαίνουμε? Στεφανία μου, λοιπόν, υπάρχει περίπτωση να έχεις ανοίξει το τρίτο μάτι όταν αρχίζεις και, δηλαδή, παραδείγματος χάρη, σκέφτεσαι κάποιον και τσουπ, σε παίρνει τηλέφωνο. Εμφανίζεται. Όταν βλέπεις πράγματα που θα γίνουν, αυτά που ανέφερα και πιο πριν, πρόγνωση, προμήνευμα, όλα είναι το τρίτο μάτι. Όταν η διορατικότητα, τρίτο μάτι, όνειρα που βλέπουμε. Και βλέπω κάτι περίεργα όνειρα τώρα τελευταία, πολύ περίεργα. Και ξυπνάω το πρωί και δεν τα θυμάμαι. Και η πλάκα είναι ότι δεν έχω ούτε καθρέφτη μες στο δωμάτιο, ούτε τίποτα. Ο Σταύρος λέει, έχω πάει εκεί, υπάρχει, λέει, ένα δωμάτιο ασφαλείας που δεν επιτρέπεται να μπει κανείς. Έτσι. Και δεν έχεις άδεια, αν δεν έχεις άδεια. Εκεί, λέει, υπάρχει ένα βιβλίο πολύ σπάνιο, ήμουν τυχερός, λέει, και μπόρεσα να μπω. Ωραία.
Στο συγκεκριμένο δωμάτιο υπάρχει λόγος που το έχουν βάλει εκεί? Γιατί δεν το ξέρω για για τη γυάλινη πυραμίδα στην Αίγυπτο. Πραγματικά, άγνοια. Είναι σε συγκεκριμένο σημείο, είναι σκόπιμο δηλαδή το δωμάτιο εκεί που έχουν και το βιβλίο? Αν μπήκες, ένιωσες κάτι πιο ιδιαίτερο? Είναι ο χώρος κάπως διαφορετικός? Βοήθεια, θέλουμε αυτή την πληροφορία. Δεν την έχω, εγώ τουλάχιστον δεν την έχω. Α, είναι και η Βάλεν μέσα. Βάλεν. Γεια σου, Βάλεν. Βάλεν μου, παιδί μου. Αχ, αυτό το σκαλτσούνια. Αχ, αυτό το σκαλτσούνια. Αχ. Ναι, υπάρχει περίπτωση να είναι ανοιχτό το τριτομία και να μην το γνωρίζεις. Βάλει η δασκάλα μου σε πανιέρα βύθιση, έγινε της κακομοίρας και από τότε πάμε φουλ. Αλλά και η γιαγιά μου με έμπασε, καποδόκησα. Καταλαβαίνεις, θεία Κάθριν. Καταλαβαίνω. Μέσα στην πανιέρα είχαν βάλει. Ναι, αμέ, εννοείται. Το πρώτο, η παραλία και η άμμος είναι ό,τι καλύτερο. Και καρισγίωση και ξεπλένεις. Πολλές φορές ξέρω ή νιώθω πράγματα ότι έχω έτοιμο να φύγει από τη ζωή. Έχω νιώσει από άτομα ότι κάτι μου κρύβουν και δεν ξέρω αν είναι ένστικτο ή τρίτο μάτι. Και τα δύο. Και τα δύο αυτά πάνε μαζί. Και ένστικτο και τρίτο μάτι. Καλησπέρα, Μαρία. Καλησπέρα. Καλησπέρα, μαράκι μου. Χρόνια πολλά. Ωραία, σου έκανε βύθιση, Μάκη μου. Κανέλα, ρόσμαρι. Ρόσμαρι, βασιλικό. Εντάξει, πιπέρι και μπαλάλ. Εντάξει, τον ενεργοποίησε. Κάτι ήξερε η γιαγιά. Ενεργοποίηση. Στο ποτάμι, γιατί είναι πιο έντονο από τη θάλασσα, γιατί το ποτάμι είναι συνεχώς τρεχούμενο. Γι' αυτό είναι πιο έντονο. Α, όχι, Ραλού, δεν τα έχουμε ενεργοποιήσει, ούτε super chat, ούτε stickers, ούτε τίποτα. Δεν ξέρω πώς να τα κάνω αυτά. Δεν ξέρει, μωρέ, το κακόμοιρο. Πρέπει να βρω πώς τα κάνουμε. Δεν τα ξέρω εγώ αυτά, δεν τα ξέρω. Βάλε, ναι, εννοείται, μουσική με συχνότητα, εννοείται. Καταρχήν, η μουσική και γενικά ο ήχος βγάζει συχνότητα, θες δεν θες. Η υπόφυση, το τρίτο μάτι, ο υπόκαμπος, το αμύγδαλο, ο θάλαμος, ναι, το αμύγδαλο και τα σχετικά, όλα αυτά είναι όργανα τα οποία παράγουν συχνότητες, δέχονται συχνότητες, επεξεργάζονται συχνότητες και γεννάνε συχνότητες. Οπότε τα βοηθάει πάρα πολύ. Η βροχή όχι για όλα. Η βροχή συνήθως τη λένε για χαλάρωση. Η βροχή και το νερό. Οι γιαγιάδες, ναι. Οι γιαγιάδες ξέρανε πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Και προστατεύανε. Προστατεύανε τα παιδιά τους, την οικογένειά τους, τα εγγόνια τους. Ποιος μου έλεγε μια ιστορία χτες για τις νεράιδες και τα πρόβατα? Κάποιος μου έλεγε μια ιστορία για τις νεράιδες. Η κοπέλα από τον Καναδά. Μπράβο. Κοπέλα από τον Καναδά. Η Γιώτα. Που ήταν στο χωριό, στην Καλαμάτα έλεγε, που τους είχε πει η μαμά της είχαν δει όμορφες τις νεράιδες εκεί στο χωριό και τα λοιπά, και της λέει η μάνα της, άμα τις δείτε ποτέ, λέει, κρυφτείτε πίσω από τα πρόβατα. Τα πρόβατα, λέει, σας προστατεύουν. Και πήγαν και όταν τις είδαν τις νεράιδες, αυτές, τα ξωτικά, νεράιδες που έστεις όπως θέλεις, πήγαν και κρυφτήκαν μέσα στα πρόβατα και δεν τις πειράξανε. Και έλεγε η μαμά της, ο πιο όμορφος χορός, το πιο όμορφο τραγούδι, ήταν τόσο όμορφες. Απλά φοβηθήκανε και κρυφτήκανε. Αθανάση, καλησπέρα. Εντάξει, αργοπορημένος. Και τι έγινε? Απουσία βάζουμε σε συγκεκριμένα άτομα. Που επιβάλλεται η τιμωρία. Εγώ κάνω έτσι, είναι παντόφλες. Οι παντόφλες σου τρίζουν, έτσι. Ναι. Βγάλτες. Σου έχω πει γιατί είναι λαστιχένιες, γι' αυτό τις βάζουμε κάλτσες. Και με λες Άγγλο και Γερμανό. Και ακούω τώρα χρούτσο και λέω, από πού έρχεται αυτός ο θόρυβος? Γάτες, λέει, και τρίτο μάτι. Καλησπέρα, Δανάσια. Βιβλιοθήκη, λέει, είναι και έχει την ιστορία όλου του κόσμου. Ισχύει ότι το μόνο ελιξίριο... Άρα δηλαδή, αν πεις παράδειγμα, έτσι, ότι έχει 1500 βιβλία, τα 1400 είναι της Ελλάδας και τα 100 είναι του υπόλοιπου κόσμου. Είσαι πολύ εθνικιστής. Λοιπόν. Αγαπάω τη χώρα μου. Πιστεύω... Και από την Ουγκάντα να ήμουνα,
την Ουγκάντα θα αγαπούσα. Ισχύει ότι το μόνο ελιξίριο που έχει η σημερινή ανθρωπότητα από την αρχαιότητα είναι το LSD. Επόμενη ερώτηση. Επόμενη ερώτηση. Θα ήθελα πάρα πολύ να μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά δυστυχώς λόγω YouTube, λόγω AI, λόγω ελέγχου και τα σχετικά, δεν θα μας κλείσουν μόνο το κανάλι, θα μας κλείσουν και μέσα. Θα ήθελα πάρα πολύ να την κάνω αυτή τη συζήτηση, αλλά... Κάποιοι όγκοι, λέει, της υπόφυσης δημιουργούν και σχιζοφρένεια. Σωστά, μαράκι μου, πάρα πολύ σωστά. Ραλού, μάλλον, ούτε και αυτή ήξερε να μου απαντήσει, μάλλον λόγω αθωότητας. Γάτες και τρίτο μάτι. Τώρα αυτό. Γεια σου, Χάος. Καλό σου βράδυ, καλό Φιλάκια πολλά. Φιλάκια και στο μικρούλι. Αυτό ναι, half wing ισχύει. Αυτό ισχύει. Κι όμως, ναι, αναγκαστικά θα πρέπει να γίνει έτσι. Αλλά δεν είναι κρίμα που κάποιες τέτοιες συζητήσεις είναι δύσκολο το να βγουν παρά έξω. Είναι αλήθεια, λέω, ότι κάποια πνεύματα και κάποιες οντότητες από τη φύση έχουν κρυφτεί. Ναι, έχουν κρυφτεί γιατί τα παλιά χρόνια, μιλάμε για χιλιάδες, πάμε πίσω Ατλαντίδα, πάμε πίσω Λουμέρια, πάμε πίσω παλιά, όταν ο πολιτισμός ήταν εκεί και όχι εδώ που είμαστε αυτή τη στιγμή, χρησιμοποιήσανε τις νεράιδες και τα ξωτικά σαν όπλα, ενάντια ένας άνθρωπος στον άλλον άνθρωπο. Μια ερώτηση στο Half Wind. Το L2 που γράφει στο τέλος είναι λόγω game? Όχι, Στέλιο, θα σου φέρω τσιγάρα να μιλήσεις για LSD. Φιλάκια, Χάος μου, φιλάκια και εσείς και στη μικρή. Γενικότερα... Οκ. Ωραία. Αχ, Lineage και τα σχετικά, Λοιπόν... Και εγώ έπαιζα Lineage. Αυτά θα πρέπει να τα πούμε λίγο πιο προσωπικά. Έχω το γιο μου αυτή τη στιγμή, ο οποίος κρατάει σερβερ. Είναι από τους παλιούς παίχτες και κατά πάσα περίπτωση πρέπει να τον έχεις πετύχει σε πάρα πολλά game μέσα. Όλα μας τα παιδιά. Παναγία μου σαν παίκτης. Δεν είναι να παίξεις. Σαν παίκτης με αυτό το παιδί δεν είναι το net. Τους κοβαλάει όλους. Ναι. Τους κοβαλάει όλους. Λοιπόν... Ναι, δεν μπορώ να σου γράψω το όνομα. Υπάρχει λόγος που δεν μπορώ να σου γράψω το όνομα. Αν θα έρθουμε ποτέ σε επικοινωνία θα το καταλάβεις γιατί δεν μπορώ να το γράψω το όνομα. Λοιπόν, λέει η Αναστασία, λέει ότι τα singing balls, αυτά που βάζει και κάνουν, ξέρεις αυτά τα singing balls που έχουν οι Κινέζοι, οι Ινδοί, ότι τις προκαλεί εκνευρισμό. Η συχνότητα. Είναι η συχνότητα η συγκεκριμένη. Μπορεί κάποια άλλη συχνότητα από κάποιον άλλον ήχο να σε ηρεμήσει και απλά η συχνότητα αυτή να σου προκαλεί εκνευρισμό. Λόγω μπορεί να είναι κάτι πιο υπόλοιμα από παλιά ζωή. Μπορεί να είναι κάτι που κουβαλάς μέσα στο DNA σου. Και αντί να σε ηρεμήσει, σε εκνευρίζει. Έχει να κάνει με την ακοή σου, με τη συχνότητά σου, με το πεδίο σου και τι νιώθεις εκείνη την ώρα. Παίζουν πολλά ρόλο, πάρα πολλά ρόλο. Την τελευταία 15 ετία είναι που παίζουν οι πιτσιρικάδες μου και είναι γνωστοί και οι τρεις, σε κάποιους χώρους τέλος πάντων, έτσι. Μην φαντάζεστε, δεν είναι τελείως αφρόκραμα, αν και έχουν πλησιάσει, οι δύο πλησιάσανε την κορυφή. Εντάξει, θα τα πούμε. Λοιπόν, αφύπνιση για ακασικά αρχεία. Θα το βάλουμε και αυτό. Εσείς ρε παιδιά δεν αντέχετε τις συχνότητες, εγώ δεν αντέχω τους ηλίθιους. Ποιοι είναι οι ηλίθιοι, αγάπη μου? Γενικά, τον άνθρωπο τον οποίο θα αντιμετωπίσει κάποια στιγμή, θα συναντήσει κάποια στιγμή μπροστά, τον οποίο
του λες, ρε φίλε, του λες αυτό. Δεν του λες κάτι περίεργο. Δεν είναι ηλίθιος, είναι ημιμαθής. Όχι, τον ημιμαθή Όχι. το έχουμε ξαναπεί αυτό. Τον ημιμαθή τον αποδέχομαι. Το δέχομαι τον ημιμαθή. Την ημιμάθεια τη δέχομαι. Γιατί εξελίσσονται συνέχεια τα πράγματα, οπότε όσο φωστήρας και να είσαι σε κάτι, πάντα κάτι θα σου ξεφύγει. Ναι. Ήμαρτον. Έτσι. Μην το παίρνουμε, το ακούσαμε από κάπου και το λέμε. Ναι. Εντάξει. Πρέπει να το βάζουμε λίγο το μυαλό μας. Τις λέξεις μας και το λόγο μας πρέπει να τον αγαπάμε. Μάλιστα. Λοιπόν. Λοιπόν, εσείς εκεί που ενδιαφέρεστε τώρα για LOL και τα σχετικά, στείλτε μου άμα θέλετε κάποια στιγμή στο Instagram το δικό μου ή και της Καταρίνας άμα είναι. Θα σας στείλω το όνομά του. Θα καταλάβετε το γιατί δεν μπορώ να το γράψω στο chat. Έτσι. Όχι, δεν είναι πάντως αυτός που λες. Λοιπόν, παλιάνθρωπος είναι, στείλει, όχι ηλίθιος, έχει δίκιο η Βάλεν. Το ποιο? Δεν είναι ηλίθιος, είναι παλιάνθρωπος. Αυτοί που το παίζουν ηλίθιοι είναι παλιάνθρωποι, σου λέει. Εντάξει. Ναι, οκ. Ναι, οι μαθείς θα είμαστε πάντα, δεν γίνεται. Και το ξαναλέω, όσο φωστήρας και να είσαι σε κάτι, θα ανοίξει τα μάτια σου την επόμενη μέρα το πρωί και ήδη αυτό το πράγμα που ξέρεις, ανοίξει το παρελθόν. Φιλάκια. Κάτι καινούργιο έχει βγει. Φιλάκια, παπαρούνα μου. Φιλάκια, ρε παπαρούνα. Καλό βράδυ. Καλό Μη ξημέρωμα. μαθείς, λέει ο Χέρμης, θα είμαστε πάντα. Μπράβο. Λέει η Ράνια ότι έχει ξαναδεί αυτό το live στον ύπνο της. Τρίτο μάτι. Πώς πήγε καλά? Πήγε καλά το live? Και ντεζαβού. Πού είναι πάλι για το τρίτο. Δεν θα βγει Γεια έξω, σου, αγάπη Σταύρο. μου. Γεια σου, Σταύρο. Θα τα πούμε. Καλό σου βράδυ και σε σένα. Φιλάκια πολλά, Σταύρο μου. Είχα και λόγω που πει. Μπράβο, παιδιά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Πώς λέγεται το άτομο αυτό, Δέλος Μουέρτος. Δέλος Μουέρτος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι πολύ καλά. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το άτομο. Να κάνεις, όχι subscribe, απλά κάθε εβδομάδα κάποια στιγμή μπαίνουμε. Ναι. Και κάνουμε... Όχι κάποια στιγμή, θα το καθιερώσουμε κάθε Τετάρτη. Τετάρτες θες? Ναι. Στη μέση της εβδομάδας. Στη μέση της εβδομάδας. Ναι, κάθε Τετάρτη. Ξεκούρωμα. Ναι, κάθε Τετάρτη. 9 η ώρα, 9 και 4, 9.30 εκεί. Θα μπαίνουμε κάθε Τετάρτη, μπαμ. Κάποια στιγμή την Τετάρτη δηλαδή. Το βράδυ. Εκεί. Ο Σπύρος, πόση ώρα κράτησε. Ξέρεις, μην αρχίσεις τα κουμπάκια κλείνα τώρα, κατάλαβες. Θα κάτσε, είναι 10:30, έχουμε 1 ώρα και 17 λεπτά που κάνουμε, εντάξει. Τι. Έχεις 23 λεπτά μπροστά σου. Τι. Είναι δικό μου το κανάλι, κάνω ό,τι γουστάρω. Είναι δικό σου το κανάλι, κάνεις τι? Ό,τι γουστάρω. Κάθομαι όση ώρα θέλω με τους ανθρώπους. Κοίτα που θα μου πέσει κατά λάθος ο καφές πάνω. Κανόνισε γιατί είναι το λάπτοπ και θα το... Απλά κανόνισε την πορεία σου. Ευχαριστούμε, Σταύρο, ευχαριστούμε. Γενικά κάθε εκπομπή, κάθε φορά που κάνουμε εκπομπή, έχουμε ή τελείως ελεύθερα θέματα, αλλά κοιτάμε τις περισσότερες φορές να έχουμε κάποια θεματολογία. Έτσι. Σε οτιδήποτε. Γεια σου, Σπύρο! Ήρεμος είμαι, μωρέ, ήρεμος είμαι. Λοιπόν, Στέλιο, κάτι άσχετο. Είχατε πάει κάποια στιγμή στα Δρακόσπιτα Εύβοιας, είχατε μάθει την ιστορία εκεί πέρα? Όχι, το μόνο που ξέραμε στα Δρακόσπιτα είναι ότι, δεν θυμάμαι πότε τα έχουν χρονολογήσει, και ότι δεν γνωρίζουν... περίμενε, στα Δρακόσπιτα είχαμε πάει όχι στο όρος, όχι. Λούμι, δεν ξέρω. Που είναι ψηλά-ψηλά. Στα άλλα, που είναι προς την Κάριστο μεριά. Είχαμε πάει, είχαμε μάθει περίπου χρονολογία. Τι άλλο? Και ότι κατά καιρούς θα έχουν χρησιμοποιήσει... όχι αγρότες, ρε παιδιά, πώς λέγονται? Οι κτηνοτρόφοι και τα σχετικά. Μέχρι εκεί. Και ό,τι πόρισμα είχαμε βγάλει με την ομάδα τότε, με την έρευνα που κάναμε. Από εκεί είσαι. Πολύ σωστό αυτό που έγραψε ο Μάκης. Έγραψε κάτι πολύ wow. Να σταματήσει η θρησκεία να κλείνει τις πύλες των νέων με αγιάσματα. Ξέρω ότι... Σε αυτό το κανάλι δεν θα δεχτείς κανένα. Κόλλησε για λίγο. Ναι. Κόλλησε Μπορεί να προσπαθούν να το ρίξουν, να κάνουν τίποτα τέτοιο, αλλά δεν πειράζει.
Στα αστήρα, ναι. Κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, ήμασταν προς το... Κόλλησε στο μυαλό μου τώρα, ρε παιδιά. Πάντως δεν ήμασταν στα άλλα τα δρακόσπιτα στην κορυφή, στο όρος, όχι. Με ήττα, το όχι. Πολύ ωραίο μέρος. Ωραίο. Λίγο ψηλοανατριχιαστικό η αλήθεια είναι. Ποιο? Τα δρακόσπιτα. Δεν έχω πάει ποτέ. Ναι, δεν σε πήραμε γιατί ήταν ψιλοκατσάβραχα. Είχε λίγο ταλαιπωρία να ανέβεις. Ναι, δεν έχω πάει ποτέ. Τι σου κάποτε. Άνθρωποι λέει. Με ουρίτσα. Και είχαν πιο δύναμη. Πρόσεξε τώρα αυτό που λες, άνθρωποι με ουρά. Ακόμα και τώρα στις μέρες μας γεννιούνται άνθρωποι που έχουν την κίστη του κόκκιγα λίγο μεγαλύτερη από το συνηθισμένο. Μα είχαμε και ουρά. κατά παρένθεση, μέσα σε παρένθεση, μην παρεξηγηθώ γιατί τραβάνε ζόρια πολύ, αυτό έχει παρατηρηθεί πάρα πολύ και σε αφρικάνικες φύλες, ιδίως στους άντρες, ότι έχουν μεγαλύτερη κίστη του κόκκιγα. Και στις συγκεκριμένες αυτές περιπτώσεις, οι άντρες αυτοί έχουν περισσότερη μυϊκή δύναμη από το συνηθισμένο. Όπως επίσης το αντίστοιχο ζώο στο ζωικό βασίλειο του... Και ποιο ζώο θα πεις? Το καγκουρό? Silverback. Α, ο γκριζό... Ο ασημόραχος, ναι. Παιδιά, κόλλησε στο μυαλό μου, δεν θυμάμαι τι είναι. Όχι πίθηκος. Όχι, γκόριλας. Γορίλας, μπράβο, ναι. Οι γορίλες έχουν μεγαλύτερη κίστη του κόκκιγα από τα υπόλοιπα αντίστοιχα ζώα. Παρόλο που κάποια έχουν και ουρά. Και σκέφτεσαι τώρα και λες. Είχαμε ουρά. Είχαμε σκουλικοειδίτη. Έχουμε σκουλικοειδίτη. Και ο σκουλικοειδίτης ξέρεις γιατί υπήρχε? Γιατί υπάρχει. Για να τρώει το οτιδήποτε περιττό υπάρχει στο σώμα σου. Τρώγαμε, λέει, πέτρες πριν εκατομμύρια χρόνια. Και έσπαγε ο σκουλικοειδίτης στις πέτρες. Μάγκας. Ωραία, και εμένα την πέτρα στη σχολή, γιατί μου την έσπασα και μου την πήρανε τη σχολή. Γιατί δεν έχεις δυνατό σκουλικοειδίτη, μάλλον. Σκουλίκι. Ένα παράσιτο έχω μέσα μου και αυτό μισές δουλειές έκανε. Λοιπόν. Γιατί είπα τότε Μάκη μου, σε αυτό το κανάλι μπορείς να λες ό,τι γουστάρεις. Ναι, κανονικότατα. Ελεύθερα, εκφραστείτε ελεύθερα. Το βλέπεις τώρα πώς κολλάει, ότι είναι τρομερά κακό να μην είναι δικιά σου απόφαση και να είσαι βορβαδισμένος από οτιδήποτε. Και για να μην λέμε για θρησκείες και τα σχετικά. Ναι. Γιατί πολλοί κόσμος παρεξηγείται, γιατί το έχει κάτι πολύ προσωπικό, κάτι πολύ δυνατό πάνω του και στη ζωή του γενικότερα. Σε καταλαβαίνω, Μάκη. Όταν, ας πούμε, παράδειγμα, η δικιά μου η ομάδα είναι κίτρινη και υπάρχουν ένα σωρό άλλες ομάδες με διάφορα χρώματα και πιέζω τα παιδιά μου και ποτίζω τα παιδιά μου και τις κόρες μου στην προκειμένη περίπτωση και τους λέω όχι, την κίτρινη ομάδα θα ακολουθείτε, αυτή είναι καλύτερη. Αν τους αρέσει η άθληση, ίσως να δούνε μια άλλη ομάδα κάποιου άλλου χρώματος, το οποίο θα τους αρέσει περισσότερο και θα το διασκεδάζουν περισσότερο αν θεωρώντουσαν οπαδοί ή ακολουθητές της ομάδας συγκεκριμένης με κάποιο άλλο χρώμα. Έτσι. Και είναι τραγικό λάθος. Οκ, συμφωνώ στο να μέχρι κάποια ηλικία το να κρατάμε τα έθιμα έτσι όπως τα ξέρουμε. Γιατί ένα νεαρό άτομο πρέπει να μεγαλώσει με ήθος, με έθιμα, με κάποια μοτίβα. Ναι, σαφώς. Αλλά δεν είναι κακό να του λες ότι ξέρεις κάτι, όχι αυτό, όχι εκείνο. Είναι η καλύτερη ομάδα η κόκκινη, λέει. Ποιος είναι αυτό να του κάνουμε delete? Η Αναστασία. Delete. Μόνη σου. Ξέρεις. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνουμε έτσι. Προς Θεού. Αχ, Παναγιά μου, κλαίω. Δεν έχω πει κανένα, όπως λες, φίλε Μάκη. Αυτό είναι πιο όμορφο. Αυτό είναι πιο όμορφο. Μ' αρέσουν περισσότερο αυτοί οι ανθρώποι που κρατάνε πιο ουδέτερη στάση παρά οι πιο φανατισμένοι. Ο φανατισμός πουθενά δεν οδήγησε.
Πουθενά. Ο δογματισμός, γιατί έχουμε Φανατισμό, γεμίσει με δογματισμό, ναι, με οτιδήποτε τέλος πάντων. σκίσματα, δογματισμένες θρησκείες. Θα πρέπει ο καθένας να πιστεύει αυτό που θέλει, ρε φίλε. Ελεύθερη βούληση. Αγάπη μου γλυκιά, η ομάδα η ασπρόμαυρη έχει αχρωματοψία. Δεν είναι ή άσπρο ή μαύρο ή κίτρινο, εντάξει. Ο καθένας ό,τι πιστεύει. Εσένα σ' αρέσει αυτή η ομάδα. Λογικό. Εκεί που μένεις είναι λογικό. Το βλέπεις. Είναι ότι με τις περιοχές μας, με τις συνήθειες που έχουμε δει, με αυτά που ζούμε, παίρνουμε και τα χούγια, ας το πούμε. Θα έπρεπε, επειδή μας έχει δοθεί η ελεύθερη βούληση. Δεν έχουμε ελεύθερη βούληση. Υποτίθεται. Θες να κάνουμε αυτή τη συζήτηση? Μας έχει τη δοθεί στιγμή? θεϊκά η ελεύθερη βούληση. Ναι, και γι' αυτό έχουν σκάσει από πάνω. Και γι' αυτό μας έχουν κάνει κατάδια. Δεν θες να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση αυτή τη στιγμή. Θα βγω έξω από τα ρούχα μου και έχω πολύ φουσκωμένη κοιλιά. Έφαγα τον λίγο. Ναι, θα πρέπει όμως... Θα με ανεβάσει την πίεση. Αχ, Ιδέες, σου έρχονται. Ήτανε Σου πολύ... έρχονται. Να σου πω. Τι έγινε. Λοιπόν, έχουμε ελεύθερη βούληση. Έχουμε ελεύθερη βούληση. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνουμε ό,τι... Να πιστεύουμε σε ό,τι θέλουμε. Να μην μας επιβάλλεται. Να διαλέγουμε εμείς που θα πιστέψουμε. Κατά εμέ. Ποιος είναι κάτω από το αυλάκι? Άλλος είναι κάτω από το αυλάκι. Ακριβώς. Ακριβώς. Τελευταία φιλιά είναι προφησικότητα. Υπάρχει, προσπαθώ να αλλάξω. Τα αποδέχομαι, δεν να αρνηθώ. Ακριβώς. Ο Αγγελής είναι μέσα. Ναι. Ο Αντζελής 18 είναι ο Αγγελής μας. Ναι. Άγγελη. Έχουμε άραγε όντως ελεύθερη βούληση όταν υπάρχει απειλή. Ότι αν δεν διαλέξουμε τον σωστό δρόμο δεν θα είμαστε καλά. Ποιος είναι ο σωστός δρόμος? Ακριβώς. Όταν η αλήθεια βρίσκεται στους Sex Pistols. Και μπορείς να καταλάβεις, Εραλού, ακριβώς το τι θέλω να σου πω αυτή τη στιγμή. Η Ραλού σε έπιασε έτσι. Στον αέρα σε έπιασε η Ραλού τώρα. Δεν είναι. Από τη στιγμή που δεν κάνεις σκόπιμα κακό στον διπλανό σου, είσαι σε έναν πολύ σωστό δρόμο. Και δεν έχει δικαίωμα να σε κρίνει κανείς για το δρόμο τον οποίο διαλέγεις. Ακριβώς. Και βγαίνω έξω από τα ρούχα μου και το λέω και φορτώνομαι ταμπέλες που δεν πρέπει, έτσι. Γιατί τα δικά μου τα πιστεύω είναι αλόκοτα. Θα το πω έτσι. Αλλά αυτό. Άστο, ναι. Ακριβώς. Περισσότερο υπάρχει και από μένα. Όποιος καταλαβαίνει ήταν όποιος να βρει τη γαλήνη και την αγάπη. Ναι. Συμφωνώ. Ναι, το υποστηρίζω γιατί μ' αρέσει αυτό που λες, γιατί δεν δείχνει το φανατισμό αυτό που σου έχουν διδάξει όλοι οι άλλοι με το ζόρι. Δείχνεις, τουλάχιστον όπως το γράφεις εδώ, δείχνεις ότι είναι απόφαση δική σου. Οπότε από τη στιγμή που το έχεις αποφασίσει εσύ και νιώθεις καλά εσύ με αυτό, ποιος είναι ο οποιοσδήποτε που θα γυρίζει να σου πει ότι όχι, αυτό είναι λάθος, δεν είναι σωστό. Σε κράζω. Όχι, είναι τραγικός. Όποιος το πει, είναι τραγικός. Σαν θεωρητικά, τα πιστεύω τα δικά μου με τα πιστεύω τα δικά σου στην προκειμένη περίπτωση μπορεί να είναι αντίθετα. Μάλλον είναι τελείως αντίθετα. Έτσι. Αλλά το ότι το έχεις κάνει από δικό σου χτίσιμο, σαφώς και θα το κάνεις. Και μπράβο σου και να το κρατήσεις έτσι πρέπει. Οποιοςδήποτε άλλος δεν έχει κανένα δικαίωμα να σου πει. Ο Μάκης που έγραφε πριν το παιδί, που έγραφε ότι λέει, χαίρομαι, λέει, γι' αυτό μιλάω πάντα από καρδίας και βιώματα. Αυτός έχει βιώσει πράγματα που τον έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο που τον έχουν φτάσει. Ναι. Ναι. Να. Μου δίνεις ωραίο πάτημα. Ωραία. Θα μου επιτρέψετε, θα αναφερθώ τελείως απ' έξω και πολύ γενικευμένα. Ας βάλουμε το εξής γεγονός. Ένας ο οποίος
έχει χτίσει τα πιστεύω του και τα έχει χτίσει από μόνος του, και ένας άλλος τον οποίο τα δικά του τα πιστεύω, που ήταν ίδια με του προηγούμενου, με του αλλονού μάλλον, του τα έχουν γκρεμίσει και τον έχουν ισοπεδώσει. Με παραδείγματα, με πράξεις, με οτιδήποτε. Άρα δηλαδή, πώς γίνεται ο ένας να λέει ότι όχι, όλα καλά, και ο άλλος να λέει, συγγνώμη για την έκφραση, σκατά στα μούτρα τους γιατί εμένα μου τα έχουν κάνει χάλια τη ζωή μου και με έχουν ισοπεδώσει. Θα μου πεις, μιλάς πολύ γενικά. Ναι, αναγκαστικά δεν μπορώ να εκθέσω τα προσωπικά του καθενός χωρίς την άδειά του. Αλλά γι' αυτό λέω, αυτό το κρατάμε μέσα μας. Μοιραζόμαστε τις αντιλήψεις μας, μοιραζόμαστε τις απόψεις μας, τις γνώσεις ό,τι έχει ο καθένας. Έζησε στα συγκεκριμένα λαμπάκια και κάηκαν. Έζησε στα συγκεκριμένα λαμπάκια. Εντάξει. Και στην επόμενη εκπομπή δεν θα βάλεις κόκκινο φως. Τι θες να βάλω, μωρό μου? Έλα εδώ, μωρό μου, κοίτα να δεις. Το έχουμε τον Μπεχλιμπίδη εδώ πέρα. Τώρα, παιδιά, θα μας πιάσουν τα μάτια μας. Θες πράσινο? Όχι, κοίτα πώς μας κάνει. Κάτσε, περίμενε, εκεί με ενδιαφέρει. Περίμενε ρε, είμαστε κάτι δευτερόλεπτα πίσω. Θα μας κάνει, κοίτα πώς μας κάνει. Πράσινους. Σαν άρρωστοι είμαστε. Ούτε το Μοβάκι, μπλεδάκι. Όχι. Όχι. Κιτρινάκι. Όχι κιτρινάκι. Ροζάκι. Ούτε μπλε. Ούτε κόκκινο. Σταμάτα να παίζεις με τα χρώματα, Στέλιο. Στέλιο. Έλα, εντάξει, άφησα αυτό. Εντάξει, είναι κάτι σε κόκκινο και πράσινο. Έλα, γιατί είναι ωραίο. Κοίτα τι έχει κάνει, παιδιά. Παίζει με τα χρώματα. Είδες το... Ωραία. Τώρα είμαστε μια χαρά. Άρα, ναι. Φτάνεις πάλι στο συμπέρασμα να λες ουσιαστικά ότι ο Στέλιος έχει δίκιο για αυτό το οποίο κάνει. Και ότι ο Στέλιος τα φτιάχνει όλα. Το πιστεύεις αυτό για τον εαυτό σου? Αν το πιστεύεις εσύ αυτό για τον εαυτό σου, εγώ μαζί σου. Περίμενε, έχασα κάτι. Όντως, σαν να έχουμε πάρει μανιτάρια. Αυτό έχασα. Και θα πούν υδράκι. Δεν έχασα το μήνυμα, δεν μπορώ να το διαβάσω τώρα, παιδιά. Σαν να έχει παραδείγματος σε λίγο θα βγουν κυδράκι. Ας βγουν. Όχι να βγουν. Φέρε μου τις παντοφλές, μαλάκα. Κρύωσαν τα πατούσια. Για να επιστρέψω στο θέμα της επίφυσης και της υπόφυσης, λέει ο Χέρμες, μεγάλη προσοχή στο τι εισέρχεται και εξέρχεται από το σώμα μας και τη διάνοιά μας. Όλα παίζουν ρόλο, τα πάντα. Πάρα πολύ σοφή κουβέντα αυτό. Πολυτεχνίτης, ναι. Ελβετικός Σουλιάς. Πάρα πολύ σοφό αυτό που είπε ο Ερμής. Συνέχισε ακάθεκτο Στελάρα. Η Μαρία δίνει πόνο, σου λέει, κάνε. Παίξε με τα μπλιμπλίκια, παίξε με τα φωτάκια, Στέλιο. Παιδιά, το πιο σοβαρό πράγμα, άσχετο με το τι πιστεύουμε, άσχετο με το τι αντιλαμβανόμαστε, άσχετο με το οτιδήποτε, είναι αυτό εδώ μέσα. Τι λέει το μυαλό και τι λένε τα κότσια του καθενός. Σωστά. Όταν τα βρεις με τη σκέψη σου, όσο σκοτεινό και να ακούγεται, όταν τα βρεις λοιπόν με τον εαυτό σου και με τη σκέψη σου, είσαι εντάξει. Και θεραπεύεσαι και είσαι και καλός άνθρωπος και είσαι ένας αποδεκτός άνθρωπος και όλα βαίνουν καλώς. Από εκεί και μετά όλα τα άλλα είναι φλούδες. Διαβάζω. Αγιά σου. Λούμι. Το ισχυρότερο προσωπικό επιχείρημα αναθεώρηση συνεμπειρίας. Είναι ο τρόπος ζωής. Καλός ή κακός. Σωστό. Ακριβώς, Αγγελή μου. Πρώτα πρέπει να τα βρίσκουμε τον εαυτό μας και μετά με όλους τους υπόλοιπους και τα υπόλοιπα. Ναι. Αν δεν είσαι εντάξει με τον εαυτό σου, όχι με το εγώ σου, όχι με το εγώ σου, όχι. με τον εαυτό σου. Αν δεν είσαι καλά με τον εαυτό σου, δεν θα είσαι ποτέ καλά
τους υπόλοιπους. Λοιπόν, πω τώρα τι μου είπες, είπες μια μαγική λέξη, το εγώ. Είναι σποντίτσα για τον Χέρμες και για το Σικ. Λοιπόν, το εγώ, αν τυχόν το γράψεις με μικρά γράμματα, βάλτε το λίγο στο μυαλό σας ή σε ένα σχεδιάκι, θέλω να το δείτε. Είναι γάμα, ωμέγα. Λοιπόν, μου ήρθε στο μυαλό το εξής, ότι αν τυχόν το παραποιήσεις λίγο, το κάνεις λίγο πιο χοντρό, δεν είναι σαν να λες, να το πηγαίνεις αντίστροφα όμως, ότι το ωμέγα είναι όταν φέρνεις σε ορθή γωνία το με ό,τι σημαίνει το και το ωμέγα για σας. Θα κάνουμε και live από Messenger να μιλήσουμε. Μάκη μου, θα το κάνουμε αυτό, θα το κανονίσουμε κάποια στιγμή. Να συμμετέχουμε όλοι. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Να συμμετέχει ο καθένας και να λέει τη γνώμη του. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, να δούμε πώς θα το κάνουμε, ρε γάμο. Ναι, δεν ξέρω πώς, αλλά θα το κάνουμε. Ξέρεις τι, έχω μία αυτή. Και πώς θα γίνει live? Live, από την κάμερα, tablet, μαλακίες, τέλος πάντων, και από ένα κινητό, σαν βιντεοκλήση. Ή σαν κλήση γενικότερα. Τουλάχιστον θα ακούγεται τη φωνή του άλλου. Προχειράτζα. Εκτός αν τυχόν υπάρχει τρόπος, αν υπάρχει τρόπος, να βάλουμε τη βίντεο... Α, ναι ρε, υπάρχει τρόπος. Να βάλουμε τη βιντεοκλήση μέσα εδώ και να φαίνεται. Μόνο μέσω Viber νομίζω. Δεν είμαι σίγουρη. Πρέπει να το ψάξεις. Χέρμες, έγραψες, Τέλειο, έγραψες. Ναι, το ξαναλέω. Το μέγα, το μέγα είναι η ορθή γωνία του με ό,τι σημαίνει το η ορθή γωνία και το ωμέγα για τον καθέναν με αυτά που ξέρει και με αυτά που καταλαβαίνει. Μήπως είναι και η πτώση του μέσα μας. Αυτό που λένε μας τρώει το εγώ μας. Ελληνική γεωμετρία γνωστή ως ισοψήφια ίσως. Και μπαίνει ο άλλος εύκολα νοθεία και εσύ μας τόρεις αυτά. Λοιπόν, το TikTok και να ανεβαίνει παράθυρο όσοι θέλουν. Σωστά. Υπάρχει τρόπος δηλαδή. Ναι, ομάδα στο μέσα προσέχει και ατόμο και κλείσει. Και αυτό γίνεται. Ναι, απλά στο TikTok. Ναι, και αν θα το κάνουμε μέσα στο TikTok, για να μην έχουμε θέματα με μηνύματα και τα σχετικά με τον καθένα, απενεργοποιούμε και τα μηνύματα, γιατί ουσιαστικά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο άνθρωπος. Που θα μιλήσει. Που θα μιλήσει, όχι τα μηνύματα και τα σχετικά. Ναι, και δεν δέχεται πολλά άτομα. Δεν ξέρω πώς. Εντάξει, όχι, δεν μας ενδιαφέρει. Γιατί να βάζουμε 1-2 άτομα το πολύ για να μην γίνεται πανικός, να μην χάνουμε τον ηρμό και τα σχετικά. Ωραία. Εντάξει, έχει μελέτη, Ναι, έχει μεγάλη δύναμη. Όλα αυτά είναι ιερές δομές. Πολύ σωστά. All separated groups. Θα το φτιάξουμε, παιδιά, θα το φτιάξουμε. Θα το κάνουμε και αυτό. Κάποιος είπε κακία και κάηκα. Όποιος είπε κακία, κάηκα. Για να μην πω κάτι άλλο, κάηκα. Ste διέτα το πες. Μπορεί και εσύ να είπες κακία, λέει. Όχι, άμα θέλω να την πω τι λέω, δεν στεναχωριέμαι. Έφαγες μικρή. Ναι. Εντάξει, Πού είσαι ρε μικρή ταλαιπωρημένη. Παιδιά, αυτό το παιδί εχθές πήγε. Στο Schoolway και πήγα στο σπίτι και κλείσε μακαρόνια και νερό. Σκοτώθηκε, μου ήρθε χτυπημένη. Ανάπηρη, μελανιασμένη, κουτσί. Πήγε στο Schoolwave εχθές, σε μπάντες που δεν ξέρω αν όλοι ξέρετε τι είναι το Schoolwave. Και πήγε σε Schoolwave και το βλέπω μέσα και την πήγε ο πατέρας της βέβαια και τη βλέπω να έρχεται μέσα, κουτσί, χτυπημένη. Παιδάκι μου, της λέω, τι έκανες. Χτυπιότανε. Είχαν ρίξει μακαρόνια. Τα μακαρόνια δεν ξέρω που κολλάνε. Ναι, θα σου πω, έχουν τώρα μία τάση, δεν είναι κακό, εμένα μου άρεσε που πήγα και πέρα και τώρα, έτσι σε διάφορα συναυλίες, rock, metal και τα σχετικά, για να κάνουν το έξτρα το χαβαλέ πιτσιρικάδες. Έχουν πάρει μακαρόνια άβραστα μέσα σε πακέτο, έτσι, όπως τα παίρνεις από τα ράφια. Λοιπόν, και είτε τα βάζουν στα μαλλιά, ξέρεις, τα περνάνε στα μαλλιά και τα σχετικά, ή τα πετάνε ένα στον άλλον. Και στρέτ σκουλαρίκια τα έχει πάρει κάποιος.
το οποίο έτσι κάνουν το δικό τους το χαβαλέ, έχουν δώσει τη δικιά τους νότα και μ' άρεσε, πλάκα είχε. Άσχετο που γλιστράει και σακατεύτηκε ο Μπούφος. Πριν με το μακαρόνι να γλιστράνε τόσο ρε παιδιά. Σε είδα που χτύπαγες το κεφάλι σου. Καλά πέρασα. Χθες είχε στο One Club Λίγα συγκεκριμένα. Και θα ξανακάνουν πάλι. Το Φεβρουάριο. Και θα είναι και το καλοκαίρι 3 μέρες. Μάλιστα, τίποτα άλλο. Free. Και μετά θα είναι ξανά το Δεκέμβρη. Πάντα αυτό κάνε. January, February, Summer, December. Δεν μου λες, Μάλιστα. δεν μπορείς να κουνήσεις τον αυχένα. Όχι, το αφιέρω μια χαρά το κολλάω. Μμ. Απλά λίγο. Αχ, μωρή τα λεπορία. Λίγο στο σκουλβί. Είμαι ανάπηρη τώρα. Και εγώ την είπε θεία, σε παρακαλώ. Εγώ την είπε. Εγώ την είπε θεία, σε προκαλώ να απαντήσεις. Άρε μάκι μου. Εσείς εξελίχθηκε τελείως η νεολαία τώρα. Εξελίχθηκε, έχουν ξεφύγει. Τι γνωρίζουμε για τα Για τα κλειδιά sigils τους, του λοιπόν. Σολομόντα, τα σιγίλια, τα sigils, τα κλειδιά του Σολομόντα. Αρκετά. Θα γίνει ξανά πάλι στο μέλλον, γιατί είχαμε κάνει παλιότερα κάποια εκπομπή σε κάποιο άλλο κανάλι. Θα ξανακάνουμε πάλι, θα ανανεώσουμε όλες αυτές τις πληροφορίες, οπότε θα τα βρίσκετε μέσα σιγά σιγά. Θα τα ξανακάνουμε σαν εκπομπή. Και ποιος ήταν ο Σολομώντας. Και... Έχεις έτοιμο επόμενο θέμα της επόμενης αυτής ή όχι? Παναγία. Ναι. Άμα είναι να βάλω το τέτοιο, την επόμενη φορά κάνουμε τις συχνότητες. Ωραία. Ωραία. Θες να κάνουμε συχνότητες. Επόμενο. Το βιβλίο των σκιών. Το βιβλίο των σκιών είναι σαν γριμόριο που λέμε, έτσι. Που το έχουν The Book of Shadows. Σαν γριμόριο που φαντάσου ότι μέσα σε αυτό το βιβλίο, επειδή το έχω διαβάσει, είναι σαν μοίηση του μάγου, του αρχιμάγου, είναι μοίηση, είναι βιβλίο μοίησης. Για high priestess and high priest. Πώς το λένε? Για αρχιερέα και αρχιέρεια. Mm-hmm. Είναι όλη τελετή μέσα. Να κάνουμε το επόμενο επεισόδιο. Ναι, το επόμενο επεισόδιο, παιδιά, θα έχει παιδιά. Το επόμενο επεισόδιο, αγαπημένοι μου φίλοι, θα είναι συχνότητες. Συχνότητες. Το έχω τάξει πολύ καιρό. Πρέπει να τη δώσουμε αυτή την πληροφορία. Περίμενε Έπληξα καλέ. Να ξαναγίνονται ναι για αρχείο και συζήτηση ενότητες ίσως. Ναι. Ναι, γιατί έχετε πει ότι θα είναι οι συχνότητες. Μπράβο. Mm-hmm. Μπράβο, ραλού μου. George Brosso Cotiner, ναι. Για ποιο πράγμα? Για τη έκδοση, γιατί? Για το Book of Shadows. Για ακασικά αρχεία δεν έχουμε κάνει. Όχι. Και την είχε ξανακάνει την πρόταση. Πάλι ο Βαγγέλης. Από το Book of Shadows, Βάλεν μου, δεν δαιμονίζεσαι. Ίσως ήθελα να το παίξει λιγάκι ο τύπος ή η τύπισσα. Δεν δαιμονίζεσαι από το Book of Shadows. Δεν έχει μέσα τίποτα που να μιλάει για κάτι δαιμονικό. Έχει να κάνει με τη φύση, με τα στοιχεία της φύσης, με πώς βλέπεις τους δρύδες και τις δρύσες. Αυτό είναι the ancient philosophy. Η αρχαία φιλοσοφία. Αν προτείνουμε έκδοση, το ξαναλέω, όσο πιο παλιά μπορείς να βρεις. Όσο πιο παλιά και όσο πιο μεγάλη. Αναστασία μου, θα στο γράψω, γιατί το Book of Shadows, και δεν ξέρω αν το έχω κιόλας. Για να πάω να δω. Μπορεί να έχω. Να άναψε λίγο το φως. Μίλασε στον κόσμο. Να, τώρα φαίνομαι εγώ φωτεινός δηλαδή. Γιατί μου το κάνεις? Κάτσε λίγο. Λοιπόν.
Ναι, από τον Ιούλιο. Ναι, από πότε, δεν θυμάμαι. Είναι πολύ καιρός που το έχω τάξει αυτό. Το συγκεκριμένο, αν λέγαμε το ίδιο, είναι γραμμένο από μάγιστρο και είναι δύσκολο στην κατανόησή του. Ναι, το επίπεδο είναι υψηλό μόνο και έχει προηγηθεί πρακτική. Εννοείται. Εννοείται. Καταρχήν, αν δεν έχεις κάνει πρακτική, και δεν είναι μόνο πρακτική, είναι ότι πρέπει να έχεις και κάποιο, ας το πούμε, βαθμό, για να σου επιτρέπεται, όχι για να σου επιτρέπεται, το λέω λάθος, για να έχεις φτάσει σε ένα κατάλληλο σημείο που να μπορείς να καταλάβεις το πώς πρέπει να κάνεις την τέλεση. Έτσι, γιατί από εκεί και μετά δεν κάνεις τίποτα. Κεντρικές τεχνολογικές πρακτικές και διτημένες στο λόγο νεοπαλαιστικής παράδοσης. Νεοπαλαιστικής. Τσιγάρο στο live, εσύ. Ναι, γιατί. Θα σου είναι ψεύτικο. Μη Ναι, φάσεις- κλεμμένα τα έχω δικά μου. Όχι, απλά μην φάσεις τέτοιο. Όχι το πόδι αυτό, είναι ανάπηρο. Λοιπόν, δεν μπορώ να το βρω. Ήταν άσπρο. Το θυμάμαι, ήταν άσπρο με μαύρα γράμματα. Ήταν το καθαρό το Book of Shadows που είχα. Φαντάζομαι ότι βρήκα όλα τα άλλα βιβλία που έχω στη βιβλιοθήκη. Ναι, Δαναή. Ναι. Σβήσε μια το φως αυτό. Και η βιβλίο του Σκιών να προτείνεται έκδοση. Θα σου πω, Αναστασία μου, το είχα, θα ξαναψάξω πάλι στη βιβλιοθήκη γιατί δεν μπορώ να το βρω. Ναι, Αγγελή, δεν μου το είναι... ρίχνουν το live. Μπράβο. Έτσι κι άλλως το έχουμε κάνει, αν είναι το 18 οπότε. Το βιβλίο των Σκιών, βιβλίο του Τζεράλ Μπρόσο, μπράβο. Αυτό είχα. Αυτό είχα, Σικ. Αυτό το βιβλίο είχα, Σικ μου. Και είναι νεοπαγανιστική παράδοση, σωστά. Δεν μπορούσα να το εξηγήσω πιο έτσι. Είναι παγανιστικό, είναι neo-pagan. Δεν έχει να κάνει με αυτό που έλεγε ο άλλος ότι δαιμονίστηκε και εκείνο και τ' άλλο. Καμία σχέση. Εντάξει. Μωρέ, ας λέει ο καθένας ότι δαιμονίστηκε. Ναι, έτσι απλά. Κατέβηκε ο δαίμονας και έδωσε σημασία στο συγκεκριμένο τύπο. Οκ. Λοιπόν, I was never attracted to witches, in more leaning towards healers, fairies, elves and spirits. You need a witch. You need a witch to be able to confront all those beings. Folk rituals. Λοιπόν, αυτό είχα και εγώ, Αναστασία, με αυτό που έγραψε ο Σικ. Ο Παναγιώτης λέει, εγώ πάντως που αγόρασα το γριμόριο Γκοέτια δεν ήταν εξοικειωμένο, πώς να το πω για να τα καταλάβετε. Μα δεν είναι το αληθινό. Γκοέτια. Δεν είναι το αληθινό. Γκοέτια. Το αληθινό βιβλίο της Γκοέτια, της Σολομονικής που λέμε, του Σολομώντα, γιατί βασιλιάς ήταν ο Σολομώντας, και δάμαζε αυτές τις οντότητες που ήταν τα τζιν και δεν ήταν οι δαιμονικές τώρα που λέμε οι 72 κτλ. Ήτανε τα τζιν, αυτά δάμαζε να του κάνουν τα δικά του τα θελήματα. Μην ξεχνάμε από πού προέρχεται ο Σολομώντας. Και οι ύμνοι του Δαβίδ που γραφτήκανε, ο πατέρας του ήταν ο Δαβίδ. Ναι, το έγραψε και πιο πάνω. Μπράβο. Αχ, δεν θυμάμαι Και γραφτήκανε για να προστατεύουν το γιο του. Γι' αυτό γραφτήκανε οι ύμνοι. Όχι, witch doesn't mean bitch. Bitch είναι το θηλυκό το σκυλί, η σκύλα που λέμε. Ποιος είπε bitch? Η Ραλού. Λέει witch doesn't mean bitch. Μπράβο. Σωστά. Witches can also be healers. Γκοέτια, το παροτρύνω γιατί μου αρέσει. Sorry, προσωπική μου αυτή. Στο YouTube, αν πατήσετε Γκοέτια, θα σας βγάλει ένα πολύ χαρακτηριστικό μια πολύ χαρακτηριστική σύνθεση. Ναι, σύνθεση είναι αυτή. Αν θέλετε και γουστάρετε τέτοιο είδος μουσικής, ακούστε το, είναι φανταστικό. Φανταστικό.
Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Λουμί μου, magic is magic. There's no black magic, white magic. Magic is magic. Λοιπόν, για να φτάσει μία μάγισσα που λέμε να κάνει dark arts, πρέπει να την έχει φτάσει κάτι για να το κάνει αυτό. No one is born evil. They're made evil. Λοιπόν, όχι, Ρία μου, άλλο η Σολομονική, άλλο το Book of Shadows, το βιβλίο των σκιών. Η Σολομονική ήταν ένας τζελεμεντές, για να το πούμε και έτσι. Τζελεμεντές είναι η Σολομονική, με διάφορα ξόρκια, σιγίλια. Θα πάρεις 4 ποδάρια, 2 τούφες, 7 σταγόνες, 45... Και το βιβλίο των σκιών είναι ολόκληρη τελετουργία. Τελετουργία, νεοπαγανιστική τελετουργία ολόκληρη. Το πώς... ναι, τελετουργία ολόκληρη. Χρησμός. Ναι, πώς κάνανε τα αρχαία Ελευσίνια μυστήρια για να γίνεις ιέρια, ιερείς κτλ. Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι και το βιβλίο των σκιών. Ωραία. Έχω λίγο διαφορετική γνώμη για το Σολομώντα. Okay. Η οποία είναι. Ναι. Έχω δει για την εκτελεία, είναι ισχυρότερη ισχύ. Όλες οι μαγείες είναι ισχυρές. Αν αυτός που την κάνει γνωρίζει. Δεν έχει να κάνει. Άντε να τον κουνήσεις. Είναι το Thor intent. Η μαγεία ξέρεις τι είναι, γι' αυτό λέγεται μαγεία. Γιατί δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Γι' αυτό λέγεται magic. Because you can't explain πώς γίνεται. Απλά, κάποια βότανα, ναι, πολλοί βάζουν βότανα, βάζουν διάφορα πράγματα μέσα, το οποίο από τη φύση τους τα κάνει πιο ισχυρά. At the end of the day, στο τέλος της ημέρας, είναι το thought intent που θα βάλεις, τη σκέψη που θα βάλεις, τα λόγια που θα πεις, αυτό που θα πηγάσει από μέσα σου, με πόσο πάθος θα το κάνεις. Γιατί μπορεί να πάρεις ένα μικρό αντικείμενο, σαν και αυτό εδώ, τόσο μικρό, και να λες, ό,τι αυτά που θες να πεις, τι του κάνεις, ενέργεια, του βάζεις ενέργεια, σκέψη, το ταΐζεις και το δίνεις ως τέλειο. Και παθαίνει τα πάντα. Αυτό είναι η μαγεία. Ναι, αλλά ποιας παγανιστικής θρησκείας? Γερμανικής, σλάβικης, κέλτικης, δροίδων? Παγανισμός. Άλλη μια πολύ παρεξηγημένη λέξη. Ο Σολομών ήταν λίγο γκέι, λέει. Σ' αγαπώ. Ο παγανισμός έχει να κάνει με τη φύση. Έχει να κάνει με τη λατρεία και την κατανόηση της φύσης. Τι σου προσφέρει, πώς σου το προσφέρει, πώς το συνδυάζεις, το τι θα πάρεις από το συνδυασμό. Από εκεί και μετά, η κάθε περιοχή πορεύτηκε με τους πόρους τους οποίους είχε. Μέσα σε αυτό το κομμάτι έπαιξε ρόλο εντωμεταξύ λίγο και το εμπόριο. Η ανταλλαγή προϊόντων και τα σχετικά ανά τους κόσμους. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει λιγότερο ισχυρή ή περισσότερο ισχυρή γνώση πάνω στον παγανισμό. Ο γνώστης του παγανισμού είναι γνώστης του παγανισμού. Τελείωσε. Απλά πράγματα. Απλά ο ένας λειτουργεί με αυτά τα υλικά, ένας άλλος λειτουργεί με άλλα υλικά. Υπάρχουν και οι συνδυασμοί αυτών ανά των καιρών και ειδικά στον νεωτερισμό, έτσι, στον νεοπαγανισμό, όπως αναφέρθηκε και πιο πριν, ναι, που υπάρχει συνδυασμός όλων αυτών. Οπότε δεν υπάρχει κάτι πιο ισχυρό ή κάτι πιο λιγότερο ισχυρό. Θέλουν έρευνα με Καταρίνα. Τα κάνουμε και έρευνα. Κακιά συνέχεια για έναν άνθρωπο που θα με καταργήσει είναι σαν να το κάνεις με... Ναι. Ακριβώς. Ναι.
Ακριβώς. Καταρχήν, μάγια, εκτός από ένα. Σου. Μάγια χωρίς λόγο δεν υφίσταται. Ναι. Δεν υφίσταται. Υπάρχει ένα τελετουργικό, τέλος πάντων, το οποίο δεν λες κουβέντα, όπως έλεγε και η αείμνηστη, αλλά πάμε αλλού. Παγανιστές, οι κυνηγοί στη διάρκεια της αυτοκρατορίας πήγαν σε μέρη στα βουνά, όπου είχε πηγές. Σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Ναι, πηγή, παγανιστός, ναι. Πάρα Γενικά, πολύ ο σωστά. παγανισμός είναι του παγάνου, αλλά τέλος πάντων. Έχει να κάνει με τη Πολύ φύση. σωστό, πολύ Νερό, σωστό. φύση. Μα αυτό είναι οι και τα παγανιστές. σχετικά. Έχει να κάνει καθαρά με τη φύση. Οι λάτρες των στοιχείων. Ναι. Με αυτή. Ναι. Πάρα πολύ σωστά. Όπα, το ξαναδιαβάζω αυτό, Σικ, περίμενε. Και να πεις ότι δεν έχεις γράψει, όχι, δεν έχεις γράψει τίποτα λοιπόν. Σωστά. Κάτι ξεχωριστό. Μετά έχει βρεθεί. Ναι, αλλά Χάλφ χρησιμοποίησε και αυτά τα τζιν, τα δαιμόνια, πες τα όπως θέλεις, τα χρησιμοποίησε και προς όφελός του. Να του χτίσουν τον ναό του, να του φέρουν όλα τα χρυσά του κόσμου, να του φέρουν όλα τα... Πώς τα λένε, τα ρουμπίνια αυτά, όλα τα... Το πλούτο. Το πλούτο. Τα χρησιμοποίησε κινητήρια κιόλας. δύναμη. Τα ελευθέρωνε για σκοπό, δεν τα ελευθερώσει όλα μαζί. Δεν τα άφησε ελεύθερα. Και δεν τα άφησε ελεύθερα. Μην ξεχνάς ότι τα έβαζε σε δοχείο από χαλκό. Και από εκεί βγήκε το τζίνι που λέγαμε, που βλέπεις τα έργα και τα λοιπά. Γιατί, λέει, όταν καταστράφηκε ο ναός του Σολομώντα, πολλοί βρήκανε κάτω από εκεί, Βαβυλώνοι, δεν θυμάμαι ποιοι, βρήκανε κάτω από το ναό του Σολομώντα, βρήκανε πολλά δοχεία με χαλκό. Και τα ανοίξανε, λέει, και ελευθερωθήκανε αυτά. Ξέρω και λέει για τους κουραμπιέδες, έχει φάει, λέει, 4. Φέρε μωρή κανένα από εδώ. Κλείνεις το κουτάκι, το βάζεις σε ένα ντουλάπι μέσα και κάνεις ότι δεν το έχεις δει ποτέ σου. Θα ήταν σε κάποιο παλιό νεκροταφείο, αλλά υπάρχουν πλέον. Δεν νομίζω να υπάρχουν. Λοιπόν, Καλλιόπη. Πήγα σε spiritual healer και έπαθα αμέσως μετά ψυχοσικό επεισόδιο. Μου είπαν ότι τότε ίσως να έφταιγε το τρίτο μάτι, μου έδωσε πολλή ενέργεια και από τότε είμαι πολύ καλύτερα, αλλά ακόμα παίρνω αγωγή. Οκ. Συγγνώμη, μια αγωγή που παίρνεις, αν επιτρέπετε, Ναι. κόκκινη γραμμή ή απλή αγωγή. Γιατί αν παίρνεις αγωγή, αν έπαιρνες αγωγή κόκκινης γραμμής ή τέλος πάντων πολύ ισχυρών φαρμάκων, δεν ξέρω κατά πόσο επιτρέπεται να κάνεις spiritual healing. Όχι, μπορείς να κάνεις spiritual healing. Είτε παίρνεις κόκκινη γραμμή, είτε παίρνεις κανονικά, μπορείς να κάνεις spiritual healing. Η κοπέλα σου λέει, παίρνω αγωγή από τότε. Ακόμα. Από τότε είμαι πολύ καλύτερα, αλλά ακόμα παίρνω αγωγή. Λοιπόν, Χάλφ, αυτή η συζήτηση, το πάμε με τους δαίμονες, είναι άλλο επίπεδο. Γιατί αν μιλήσουμε... Κάτω εκπομπή. Θα το κάνω εκπομπή, γιατί αν μιλήσουμε για τους δαίμονες, όλοι αυτοί που θεωρούνται δαίμονες κατά τον King James, γιατί αυτός τους έβγαλε, αυτός δεν δαιμονοποίησε, τους 72, και τον Βάλ και τον Φίνιξ και τον Μπέλιαλ και όλα αυτά, τα δαιμονοποίησε όλες αυτές τις οντότητες. Όλες αυτές τις οντότητες ήταν θεότητες των Σουμερίων, των Βαβυλώνιων, πριν δαιμονοποιηθούν από τον καθολικό βασιλιά, τον King James της Σκωτίας.
Η μισή Ελλάδα παίρνει Xanax. Καθόλου περίεργο. Έτσι όπως μας έχουν κάνει. Και έχω πολλά βιβλία πάνω στην δαιμονολογία, γιατί έπρεπε να μάθω δαιμονολογία όταν ήμουνα στο Warren Foundation, αναγκαστικά, για να ξέρουμε με τι μπορούμε να έρθουμε αντιμέτωποι. Ακριβώς. Οι δαίμονες ήταν θεότητες σε άλλες θρησκείες και τους δαιμονοποιήσανε. Δεν θέλω να φανώ κακός. Δεν θέλω να φανώ κακός γιατί ο άνθρωπος γενικά έχει την τάση οτιδήποτε μας είναι αρεστό να το θεωρούμε καλό, αποδεκτό, αγγελικό και ό,τι δεν μας κάνει το λέμε δαιμονικό, το λέμε κακό, το λέμε μη αποδεκτό, το λέμε οτιδήποτε άλλο. Που υπάρχουν αρκετοί, είτε θρήσκοι, είτε μη θρήσκοι, είτε τέλος πάντων της μίας μεριάς, είτε της άλλης, οτιδήποτε, που σου λέω ότι ξέρεις κάτι, έχουν βρει πολύ σκληρότερη τιμωρία από αυτό που οι περισσότεροι ονομάζουμε αγγελικό, έτσι όπως το έχουμε στο μυαλό μας, παρά από κάτι δαιμονικό. Γιατί όταν, ναι, ακόμα και ο Πάνας, να πω, ο Πάνας δεν ήταν δαίμονας, ήταν θεός της φύσης. Ο τραγόμορφος που λέγανε. Άλλος παρεξηγημένος από εκεί. Ναι. Έπεσαν ή τους είπε να έρθουνε? Τους είπε να έρθουνε, πολύ έπεσαν. ωραία. Επειδή και ένας άλλος πιο πάνω ήθελε για βιβλία και τα σχετικά, ξεφυλίστε λίγο πιο εντατικά το βιβλίο του Ενόχ. Να δείτε τι έγινε όταν ήρθαν οι Γρηγοριαίοι. The Gregorians. Λοιπόν, ρώτησα και παραπάνω προφανώς πώς περάστηκε, γιατί κατά την... όχι αντίλογο, κουβέντα στην κουβέντα κάνουμε. Παιδιά, το ξέρω, το κατανοώ. Το να γράφεις είναι δύσκολο, είναι περιορισμένο και απαιτεί πολύ καλό στήσιμο στο πώς θα γράψεις. Το αντιλαμβάνομαι, έτσι. Δεν λέω κάτι άλλο. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Όχι, ενώ όπως στην αρχαία Ελλάδα ήταν θεότητα, ενώ τώρα σε πολλές εικόνες το δείχνουν σαν δαίμονα. Ναι, ήταν θεότητα. Ποιος? Ο Πάνας. Ρώτησα και παραπάνω προφανώς. Όπως και ο πρώτος Χριστός, αν το πάρουμε έτσι, ήταν ο Διόνυσος, που γεννήθηκε από Παρθένα τη Σεμέλη. Και σταυρώθηκε κανονικά, όπως ο Χριστός. Γιατί ο Σταυρός δεν είναι ο Σταυρός που λένε αυτό. Ο Σταυρός είναι τα 4 άκρα, τα 4 στοιχεία. Η τρίτη δύναμη φτιάχνει την τέταρτη. Ακριβώς. Υπήρχε πριν τον Χριστό ο Σταυρός. Ο τότε χαμηλής ενέργειας... Κατασκευαστικά δεν μπορούσες κανέναν να σταυρώσεις. Οπότε τους έβασες σε χ. Αλλά τέλος πάντων. Λέει ο Σικ, ρώτησα και παραπάνω προφανώς πως περάστηκε, γιατί κατά την γνώμη σας εκδόθηκαν περιοδικά το τίτλο Τρίτο Μάτι το 1935 με 1991. Δεν ξέρω. Τρίτο μάτι περιοδικό, στο λέω. Θυμάμαι, έπαιρνε η μάνα μου και μου διάβαζε. Καλό, ο Πάνας είχε μεγάλη αδυναμία σε ό,τι ήταν, σε ό,τι κινούτανε. Λοιπόν, έτσι λένε. Αλλά ήμασταν εκεί να το δούμε. Ισορροπία της φύσης. Ήταν ο Πάνας αναπαραγωγής της φύσης. Μπράβο. Του μεγαλύτερου αγαθού που είναι ο έρωτας. Σίγουρα. Καλλιόπη, αυτό που μου κάνεις describe όντως είναι spiritual awakening. Απλά έγινε πολύ μπαμ για σένα, ναι. Πολύ έντονα. Απλά δεν είναι τυχαίο και ότι εμείς πιστέψαμε κατευθείαν. Ναι. Ο Σταυρός ήταν μέθοδος εκτέλεσης των Ρωμαίων. Ναι, ναι, ήταν μέθοδος εκτέλεσης των Ρωμαίων. Γι' αυτό είπα και πριν ότι ήταν από αρχαιοτά των χρόνων. Καλησπέρα, Σταύρο. Καλησπέρα, Σταύρο. It's been 17 years που πριν καθόλου αρχή, μόνο μπερδεμένη, λίγο ευχάριστο, πολύ πάντως. It's been 17 years πριν καθόλου αρχή, μόνο μπερδεμένη, λίγο ευχαριστώ πολύ πάντως. Οκ.
Ωραία. Ναι. Ναι, μπορεί να ήταν και ένα spiritual awakening, Καλλιόπη μου. Πολύ έντονο. Καμιά φορά πρέπει να έχουμε, πώς το λένε, Πρέπει να έχω χάσει μήνυμα. πρέπει να, αυτός που θα μας κάνει healing, θα πρέπει να μας εμπνέει εμπιστοσύνη. Γιατί υπάρχουν διάφοροι healers εκεί έξω. Αλλά σε αυτόν που θα πάμε να μας κάνει healing, γιατί έρχεται κατευθείαν με το σώμα μας, με το μαγνητικό μας πεδίο, με το ενεργειακό μας πεδίο, με το σώμα μας. Κάποιοι ακουμπάνε, κάποιοι όχι. Με τη σκέψη μας, με τα πάντα, δηλαδή με το είναι μας, γίνεται ένα εκείνη την ώρα. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ και να εμπιστευόμαστε αυτούς που θα μας κάνουν healing. Πρέπει να θρησκεύμασταν ίδια στην αρχαία Ελλάδα. Μπράβο, ναι. Ναι, δόκες χαμηλής ενέργειας. Ναι, τα παράσιτα. Κάποιοι άλλοι τους λένε παράσιτα. Ναι, όχι. Ναι, εγώ τους Μέσα φωνάζω κι αυτό, παράσιτα. ναι. Εγώ τα φωνάζω Μέσα κι παράσιτα, ναι. Ο διάβολος είναι εβραϊκή δημιουργία. Σωστά. Δεν υπήρχε διάβολος για τους αρχαίους λαούς, γιατί το κακό το θεωρούσαν φυσιολογικό για τις θεότητες να έχουν όπως και η θεά Κάλλη, που είναι καλή θεά και κακιά. Το balance, το απόλυτο balance, Λούμι μου. Σωστά. Αυτό που είπα, Ερμή, είπες ακριβώς το ίδιο. Ότι συμβόλιζαν τα 4 στοιχεία. Βορρά, νοτιά, Ανατολή, Δύση. Σωστά. Όλες οι χριστιανικές γιορτές είναι στα ημερολόγια των αρχαίων. Ισχύει. Ισχύει. Όπως και Και όλοι... με παραποιημένους κιόλας και τις ονομασίες. Ναι. Παράδειγμα, Ηλιούγεννα. Τα είχαμε και πριν λίγες μέρες. Πού είναι τα Χριστούγεννα. Που ο Χριστός δεν γεννήθηκε 25 Δεκέμβρη, γεννήθηκε Μάρτιο. Είδες, Βάλεν μου, είδες πώς παρεξηγεί κάποιος άνθρωπος, έναν άνθρωπο που είναι αυτοθεραπευτής. Είσαι γεννημένη θεραπεύτρια. Κάποιοι άνθρωποι είναι γεννημένοι θεραπευτές, χωρίς να έχουν κάνει μαθήματα, χωρίς να έχουν κάνει ρέικι, χωρίς να έχουν κάνει τίποτα. Και μόνο που μπορεί κάποιος να σε ακουμπήσει, σου τραβάει τον πόνο, όπως λέγανε οι γιαγιάδες. Που πήγαινε στη γιαγιά να σε ακουμπήσει, να σου τραβήξει τον πόνο. Αυτό λέγονται self-healers, είναι healers αυτοί, δηλαδή θεραπευτές οι οποίοι είναι γεννημένοι. Natural healers που λέω εγώ. Λοιπόν, αυτό. Και ο άλλος που δεν ξέρει να το ερμηνεύσει, σου λέει «Α, μάγισσα». Όχι ρε βλάκα, δεν είμαι μάγισσα. Είμαι ένας άνθρωπος που μπορεί να σου πάρει τον πόνο. Ψυχικά, σωματικά, πνευματικά. Κάποιοι άνθρωποι έχουν αυτή τη δύναμη. Και εσύ αυτό, ακούμπησες και τράβηξες. Και εκεί είναι που έρχομαι και λέω ότι πρέπει, όταν αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε τέτοιοι άνθρωποι που μπορούμε και παίρνουμε τον πόνο κάποιανού ανθρώπου, θα πρέπει να τον διώχνουμε κιόλας, να μην το κρατάμε μέσα μας, γιατί ενσωματώνεται μέσα σε εμάς ο πόνος ενός ανθρώπου. Άρα πρέπει να τον κάνουμε, να τον διώξουμε. Να ξεχνιάσουμε. Όχι να τον ξεχνιάσουμε, να απορροφηθεί από κάπου αλλού, να φύγει. Να φύγει στο σύμπαν, να φύγει στη γη, να φύγει με το μπάνιο που θα κάνεις. Δηλαδή, πρέπει να το ξεπλύνεις, να φύγει από πάνω σου ό,τι έχεις τραβήξει από τον άλλον. Είτε αυτό είναι σωματικό, είτε ψυχικό, είτε πνευματικό, είτε οτιδήποτε. Γι' αυτό λέω πάντα ότι να κάνεις ένα μπάνιο, να καθαριστείς, να γιωθείς, γιατί κάπου πρέπει να φύγει κι αυτό. Ο Σταύρος λέει ότι επίσης λέει, ο ορισμός παγανιστής προέρχεται από τη λατινική λέξη παγκάνους, που σημαίνει λέει χωρικός, όπου στην πορεία έγινε, στην αργό, μάλλον αυτό πρέπει να λες, έτσι, για όποιον δεν ήταν χριστιανός από την Ρωμαιοκαθολική Πολύ σωστά. Εκκλησία. Αυτό που είπα και εγώ. Πολύ σωστά. Ψιλοαναθεώρησε λίγο ότι προέρχεται από λατινική λέξη παγάνος και ψάξε λίγο να δεις
Στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ουσιαστικά ποια διάλεκτο μιλούσαν. Θα αναθεωρήσεις κάθετα το για τη λατινική, τέλος πάντων, γλώσσα. Γιατί δεν προέρχεται από λατινικό, είναι ελληνικότατο. Ο παγανισμός είναι ελληνικότατη λέξη. Ο παγανισμός. Ναι. Παγανιστής, παγανισμός είναι ελληνικότατη. Εγώ γιατί νόμιζα ότι ήταν λατινική. Όχι, είναι αυτό το οποίο έχουν αφήσει. Καταρχήν, οι Ρωμαίοι, Ναι. έτσι, η πλειοψηφία τους, σε θλιπτική πλειοψηφία, ήταν αγράμματοι. Οκ. Λοιπόν, οι βασιλιάδες, λοιπόν, επειδή προερχόντουσαν από διάφορες τάξεις και από διάφορες περιοχές και προσπαθούσαν να έχουν μια κοινή γλώσσα. Η μόνη γλώσσα η οποία ήταν τόσο πολύ διαδεδομένη τότε ήταν τα αρχαία ελληνικά. Σωστά, αυτό ουσιαστικά το έχω ξανακούσει. όλοι μιλάγαν αρχαία ελληνικά. Απλά λόγω Ιταλογένεσης, Ρωμαιογένεσης, ναι, θεωρήσανε σωστό και καλά κάναν, γιατί έτσι πρέπει να κάνουν, έτσι, να χρησιμοποιήσουν λίγο διαφορετικό αλφάβητο ναι. για να φτιάξουν κάτι δικό τους. Οκ. Okay? Ναι. Οπότε δεν υφίσταται αυτό που λένε λατινική γλώσσα. Είναι μεταγενέστερη και είναι τουλάχιστον κατά 95% αντιγραφή. Πανεπιστήμια Παγκοσμίως Αρχαιολογικές. Βρίσκω πάνω κατόφλι του Χάρβαρτ. Ναι. Θα πω ότι θέλω να φανώ ψώνια. Είμαι φυσιοθεραπεύτρια. Και... Κάτσε ρε, μην γράφετε, περίμενε, μου φύγε το μήνυμα. Ναι. Όχι, δεν είσαι ψώνιο, Ντέμπι μου. Όχι, είναι η δουλειά σου αυτή. Έχεις την ενέργεια του θεραπευτή. Τέλος. Εξοικειώνεσαι με τη δουλειά σου. Πού είναι το ψώνιο. Ήδη είσαι, ακούς τι λες, φυσιοθεραπεύτρια. Φυσικοθεραπεύτρια. Φυσικοθεραπεύτρια. Θεραπεύεις με φυσικό τρόπο. Και το φυσικό σώμα. Όλοι οι θεραπευτές, γιατροί, νοσοκόμοι, φυσικοθεραπευτές, όλοι αυτοί είναι θεραπευτές όχι μόνο του σώματος, αλλά και της ψυχής και του πνεύματος και τα λοιπά. Όταν θα τραβήξεις τον πόνο και θα τον ακουμπήσεις τον άλλον, του τραβάς όχι μόνο το φυσικό του τον πόνο, τραβάς, δηλαδή υπάρχουν, πώς τους είπες, μεσημβριανούς. Ναι, μεσημβρινούς, σημερινούς και τα σχετικά. Μπράβο, ξέρεις στα σημεία που μπορεί να ακουμπήσεις. Τραβάς και τα ενεργειακά κομμάτια του πόνου. Λουμιέρ, έχω άγνωστη λέξη. Ερτούσκους. Αν το είπα και σωστά κιόλας. Βοήθα με τι σημαίνει. Μην με βάλεις τώρα, κάτσω να ψάξω. Μέχρι και σήμερα έχω σημαίνει που δεν φεύγει. Κατάλαβες, Βάλεν μου. Είδες, το είπες και μόνος σου. Είχε συνάδελφο που πόνεσε το γόνατό του και με την ενέργεια ακούμπησες και του πήρες τον πόνο. Και περπατώντας έπεσες και χτύπησες το δικό σου γόνατο. Γιατί τράβηξες τον πόνο που είχε στο γόνατό του, τοποθετήθηκε στο δικό σου σημείο, έφυγε, παραδείγματος χάρη, έφυγε από το ένα γόνατο που λέμε και πήγε στο άλλο. Σε ένα άλλο δοχείο, σε ένα άλλο σώμα. Το άλλο δοχείο, το άλλο σώμα ήσουν εσύ. Το τράβηξες και γι' αυτό χτύπησες. Γιατί δεν μπορούσε ξαφνικά. Κάποιος μπορεί να πονέσει ξαφνικά, δηλαδή να τραβήξει τον πόνο από κάποιον που πονάει, το σημείο που πονάει και να πονέσεις εσύ. Αλλά μετά, επειδή ένιωσες κάτι απαλό, έπεσες, χτύπησες και πόνεσε το γόνατό σου. Δηλαδή αυτό πρέπει να το διοχετεύσεις. Μπράβο, τη βρήκα τη λέξη. Να διοχετεύσεις τον πόνο. Πω, έχω γίνει αστέρι στα ελληνικά. Ερτούσκι, ήταν φιλή. Ναι, αυτό δεν το ξέρω, παιδιά, δεν έχω ξανακούσει ποτέ αυτή τη λέξη. Η κρύα λέει από πέσιμο. Αμάν μωρή Βάλεν. Και οι Εβραίοι που μιλούσαν αρμαϊκά, τα τωρινά εβραϊκά ήταν απλή γλώσσα εμπορίου, μια πατάτα για ένα γάλα. Ξέρω εγώ, οι μορφωμένοι μιλούσαν ελληνικά. Όλοι μιλάγανε ελληνικά. Ήταν η πιο διαδεδομένη γλώσσα τότε. Όλοι μιλάγανε ελληνικά. Στη Μεσόγειο εκεί και στο Μεσόγειο. Και ο Χριστός λέει μίλαγε ελληνικά και όλοι μιλάγανε αρχαία ελληνικά. Όλοι. Ναι. Τι ώρα. Να σου πω κάτι. Ναι. Κάνουμε 2 ώρες και 15 λεπτά live.
Παιδιά, θέλει να κλείσει. Μου φάγανε το 15 λεπτό. Δεν θα το πληρωθώ εγώ αυτό το 15 λεπτό. Θέλει να κλείσει. Τον ακούτε τώρα πώς κάνει, έτσι. Θέλει να κλείσει. Ήταν, λέει, ένα βασίλειο φιλί στην Ιταλία που πήρα, λέει, το λατινικό αλφάβητο από τους Έλληνες. Μπράβο. Ήταν η πρώτη, λέει, πολιτισμένη στην Ιταλία μετά τους Έλληνες. Μπράβο. Οπότε, Είμαστε καλά παντού. το έχω ακούσει, καλά το ξέρω. Εγώ δεν το ξέρω, έτσι. Νόμιζα ότι ήταν αυτό που είπε και ο Σταύρος πριν, αλλά δεν ήταν. Ναι, ξέρεις τι, απλά έχει μείνει. Εντάξει, όχι ότι η λατινική γλώσσα δεν έπαιξε ρόλο, Ναι. έτσι, σαφώς, σε πολλά πράγματα. Έτσι, απλά έχει μείνει ότι υπήρχε, λέει, μια λατινική διάλεκτος. Ναι, από πού? Εν τω μεταξύ, όποια λέξη και να ακούσεις, σου λέω, το 85-95% των λέξεών τους είναι ελληνοριζικές. Ναι. Έτσι, έχουν ελληνική ρίζα. Άρα είμαστε παντού. Οι καταλήξεις που είναι σε ους, ίσια και άις, έτσι, που έχουν η λατινική, η λατινο... Όχι λατινό, αυτοί που μιλάνε λατινικά. Λατινικά, ναι, τέλος που πάντων. είναι μια Η πεθαμένη Ρώμαιο γλώσσα. από αυτό. Μπράβο, ναι. Έτσι, και σου λέει, λατινικό αλφάβητο. Πώς βγήκε? Μάνα μου, ποιος το έφτιαξε, μάνα μου? Αυτό ισχύει. Το ελληνικό Το αλφάβητο έφτιαξαν το έφτιαξαν οι Απολώνοι και Πολώνοι έκρυψαν και μέσα μια έκρυψαν. προσευχή. Ναι. Ναι, Το, αλφάβητα γάμε δελτά. Αχ, δεν θυμάμαι πώς πάει. Ναι, είναι προσευχή ναι, στον ήλιο. ναι, προς τον ήλιο. Ναι, και έχει και έχει συγκεκριμένη διακύμανση. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, κάπου το είχα διαβάσει πώς λέγεται, δεν θυμάμαι Και καθόλου. το πας έτσι τραγουδιστά και είναι απίστευτο. Το ξυπνάγανε, λέει, το πρωί Ναι, και κοιτάζανε, λέει, το ήλιο. Τον ήλιο. Το Κοιτάζανε ήλιο. τον ήλιο και το λέγανε. και φίλε. να σου πω και κάτι άλλο Τι? που μπορεί κάποιους να τους κάνει να δακρύσουν, ειδικά όσοι έχουν μεγαλώσει σε έξω από μεγάλες πόλεις. Το φεγγαράκι μου λαμπρό. Το φεγγαράκι μου λαμπρό ήταν και αυτό ουσιαστικά κάτι σαν... Παγανιστικό τραγούδι. Ναι, φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ, να πηγαίνω στο σχολείο. Ποιο φεγγαράκι, ρε μεγάλε, ποιο φεγγάρι? Ναι. Βάλ' το λίγο στο Το μυαλό έχω σου, βάλει παιδί, τώρα, να ξέρεις. φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να Δεν περπατώ, είναι πηγαίνω έτσι στο ακριβώς σχολείο να όπως το μαθαίνω λέμε. γράμματα. Είναι λίγο τροποποιημένο. Ναι. αρκετά τροποποιημένο. Αλλά η βάση αυτού του... Μήπως επειδή Ξορκή. φεύγανε πρωί και πηγαίνανε... Ναι, αυτό λέγανε περισσότερο, ότι φεύγανε καλά από τα χαράματα μέχρι να πάνε στα σχολεία, που ισχύει σε πολλές περιοχές της Ελλάδος. Ισχύει, έτσι. Γιατί δεν είχαν τώρα κάθε χωριό και τα σχετικά. Σίγουρα στα μεγάλα κέντρα υπήρχαν σχολεία. Ή ήταν επί της τροκρατίας μήπως. Δεν ξέρω, πάντως λένε ότι κάτι κρύβει. Κρύβουνε μηνύματα μέσα εκεί. Όλα. Francis Barrett Maggess στο βιβλίο Θεία μου, το ξέρεις, το έχω ακουστά, ναι. Στο δημιουργείται από το αλφάβητο της κίνησης, το οποίο είναι έντονα, λέει, στοιχεία αποκρυφισμού. Τα λαγανιτικά προέρχονται από παλιότερες μορφές της ελληνικής γλώσσας, από τους πελασγούς. Ναι, αυτό το έχω ακούσει, αυτό που λέει η Λούμη. Από τους Πελασγούς. Pelagians. Και εγώ στα λατινικά... Μπράβο, επί τουρκοκρατίας. Καλά το θυμήθηκα. Επί τουρκοκρατίας. Επί τουρκοκρατίας, Ναι, γιατί ναι, ναι, πηγαίνανε... Είναι όμως, είναι περίεργο λίγο το πώς το Πηγαίνανε λένε. το βράδυ γιατί ήταν στο κρυφό σχολείο. Δεν μπορούσαν να Και πάνε πώς το το πρωί. βρίσκανε. Με το φεγγαράκι το λαμπρό. Και πώς το βρίσκανε. Το κρυφό Το σχολείο. κρυφό σχολείο. Γιατί υπήρχαν στίγματα. Ναι. Λοιπόν, το έχω ακούσει και εγώ, το Αλιβέρι, ναι, το ελληνικό αμφίμιο της Τική Βίας, ναι, το ελληνικό αλφάβητο το έφτιαξε. Το διάβασα αυτό. Οι Απολώνοι και το έκρυψαν, ναι. Ετρούσκοι από την ποντιακή Κασπική στέπα. Μια μεγάλη λεπτή έκταση γης που εκτείνεται από τη βόρεια Μαύρη Θάλασσα γύρω από την Ουκρανία μέχρι τη βόρεια Κάσπια θάλασσα στη Ρωσία. Κασπία. Τι ωραία πράγματα. Αφού έφτασαν, λέει, στην Ιταλία κατά την εποχή του Χαλκού, έμειναν εκεί και άλλες γλώσσες. Αφομοίωσαν. Δεν βλέπω, έχω την καρδούλα μες στη μέση. Αφομοίωσαν άλλες γλώσσες στη δική τους κουλτούρα, καθώς και σε ένα μεγάλο πολιτισμό. Πέτα την καρδιά. Πέρα την καρδιά. Λοιπόν, Ορίστε. θα τους πούμε καλή νύχτα. Ναι, θα τους πούμε καλή. Τα έχουμε πιάσει μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Πιάσαμε ωραία συζήτηση. Και νομίζω ότι πια δεν ήταν μόνο μεταφυσική, παραφυσική, αποκρυφιστική. Ήταν μια γκάμα συζήτησης από όλα τα πράγματα. Αυτός είναι ο σκοπός της συζήτησης. Έτσι,
Έτσι πρέπει να είναι οι παρέες. Η παρέα αυτή τη λογική είχε. Ναι. Ξεκινάς, πιάνεις ένα θέμα και όπου εξελιχθεί. Χωρίς παρεξηγήσεις, χωρίς κακομουτσουνιές, χωρίς τίποτα. Χωρίς εγωισμούς, χωρίς το να βάλουμε το εγώ μας πάνω απ' όλα. Εγώ παρακολούθησα και συμμετείχα σε έρευνα τηλεφωνικά σε έστες που έκανε άλλο άτομο στο 2 το άλλο τον άνθρωπο. Υπάρχει περίπτωση να με επισκεφθεί από τότε με την άκρη του ματιού σκιές. Το διάβασες Βάλεν? Εμένα δεν με λένε Βάλεν. Όχι, το διάβασες, λέω, της Βάλεν. Ναι. Εγώ που παρακολούθησα και συμμετείχα σε έρευνα τηλεφωνικά σε έστες που έκανε άλλο άτομο, η οντότητα έξερε το άλλο μου όνομα. Περίμενε. Βάλεν μου, εσύ, πες μου κάτι, όταν έκανε το άλλο άτομο, έκανε το έστες, αν κατάλαβα καλά. Πώς είπε το όνομά σου η οντότητα, μέσω το Ghost Tube ή μέσω από το Spirit Box? Ωραία. Και Half Wind. Μάλλον θες να γράψεις κι άλλο μήνυμα. Ή είχες γράψει αλλού άλλο μήνυμα και έστειλες το δεύτερο μέρος? Κάτσε, θα περιμένουμε λίγο να το απαντήσουμε σε αυτό. Δεν τα έχω δει εγώ αυτά. Ναι, γιατί ψάχνω να δω αν υπάρχει άλλο μήνυμα από το Half Wind προηγούμενο, αλλά δεν βρίσκω κάτι. Είναι πολύ πιο πάνω. Χέρμες μου. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Το έχω και έχει μέσα για τον Ερμή το τριμέγιστο. Τον Πάπα Ονάριο που τον έχουν βγάλει από τους Πάπες. Ως αιρετικό έχει μέσα πολλά πράγματα τις σκάλες των δυνάμεων επικλήσεις. Το ξέρω το βιβλίο, δεν το έχω διαβάσει ποτέ. Καταπληκτικό. Ερμής τριμέγιστος. Yes. Βοηθήστε με. 9 ή 12 είναι τα βιβλία του. 13 νομίζω. Λοιπόν, ναι, λουμί μου είναι Moonstone, φεγγαρόπετρα, και είναι και το κέλτικο, το παγανιστικό, η τρικουέτα. Αυτά φορά πάνω μου. Πολύ σκοτεινά, τέλος πάντων. Έγινε κάτι πάνω στην κεφάλι μου και διότι φωνή δίπλα μου. Απλά από τη στιγμή που έπιασε το σταυρό μου και έλεγα κάποια λόγια, αυτό σταμάτησε. Αυτό δεν έχει να κάνει με το είδος του πιστεύω σου. Έτσι. Ότι συμβολικά ο σταυρός για πάρα πολύ κόσμο είναι κάτι πάρα πολύ ισχυρό. Είναι αυτό που είπε και πιο πριν η Κατερίνα. Το έχουμε δώσει τροφή. Από τη στιγμή λοιπόν που το πιστεύω σου το έχεις αποθήσει, το έχεις αποδώσει στο συγκεκριμένο σύμβολο, εννοείται αυτό θα σε βοηθάει. Γιατί σου κάνει και ένα είδος πυροδότησης την ώρα εκείνη. Σε ενθαρρύνει, σου δίνει λίγο το παραπάνω το boost. Έτσι. Εγώ παράδειγμα, ας πούμε, που πιστεύω στο τσιγάρο παράδειγμα και κρατάω όλη την ώρα τον αναπτήρα μου, όποτε θέλω να ανάψω τσιγάρο, πρώτα τον αναπτήρα θα πιάσω. Είναι το boost το οποίο μου δίνει. Και έτσι και καλά κάνεις, εννοείται ότι αυτό πρέπει να έχουμε. Ο καθένας αυτό στο πιστεύω του πρέπει να δίνει τη δύναμή του. Ακριβώς. Βούηξε τα αυτή μου. Και πιο πριν η Κατερίνα πήγε να πει κάποια κακία και της βούηξε τα αυτή. Δεν είπα κακία, είπα ότι έχουμε την ελεύθερη βούληση και μιλήσαν ή από πάνω, έκανε Λοιπόν, εγώ τους που παρακολουθούσα και συμμετείχα σε έρευνα τηλεφωνικά, κάτσε γιατί με έχει μπερδέψει λίγο η Βάλεν. Εγώ βρήκα ότι υπήρχε στο χώρο, στο αίσθηση το είπε το άτομο. Ναι, η Βάλεν ήταν, από ό,τι κατάλαβα, ήταν σαν να είναι σε τηλεφωνική επικοινωνία. Ναι. Έτσι, κάποιο άλλο άτομο έκανε έστες, αν το κατάλαβα καλά, αυτό το άτομο που έκανε έστες ανέφερε τη... Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ? Όχι, δεν είναι κάποια οντότητα. Στο λέω εγγυημένα ότι δεν είναι κάποια οντότητα. Θα μου πεις, δεν μπορούν να φεύγουν οντότητες από χώρους. Ναι, οι εγκλωβισμένες ψυχές δεν μπορούν να φύγουν. Παραμένουν σε αυτό το χώρο. Άλλες οντότητες μπορούν να φύγουν, που είναι μη ανθρώπινες. Στην προκειμένη περίπτωση όμως, επειδή άκουσες το όνομά σου, Βάλεν μου, από το έστες, φοβήθηκες, τρομοκρατήθηκες και έχεις προκαλέσει από μόνη σου μικρές σκεπτομορφές. Γι' αυτό βλέπεις σκιές. Μόλις το ξεχάσεις αυτό το κομμάτι, σαν να μην υπήρχε,
σαν να μην έγινε ποτέ. Trust me, δεν θα υπάρχουν αύριο. Κάντο σαν πείραμα. Μόνο αυτό σου λέω. Βγάλω το από το μυαλό. Κάντο σαν πείραμα. Πες ότι, γιατί άκουσες τι είπες τη λέξη κλειδί. Από τότε βλέπω σκιές. Λοιπόν, βγάλε από το μυαλό σου, γιατί σου έδωσε αυτός το thought intent, έτσι λέγεται, τη σκέψη. Σου βάλε τη σκέψη, σου βάλε το σπόρο, ότι η οντότητα είπε το όνομά μου. Υπάρχω. Πώς ήξερε η οντότητα το όνομά μου? Καληνύχτα σε Σικ, καληνύχτα σε Χαρούλα, καληνύχτα σε Μη Σοφία. Καληνύχτα σε όλους. Δεν με αφήνεις να μιλήσω. Το ξέρω, απλά θέλω να τους πω καληνύχτα πριν φύγουν. Λοιπόν, καληνύχτα παιδάκια. Καληνύχτα Σικ, καληνύχτα σε αυτούς που φεύγουν, φυλάκια. Λοιπόν, άρα, αυτό κάνεις πάντα και κάνω τον ρυθμό της σκέψεώς σου. Συγγνώμη. Λοιπόν, 17 τα βιβλία του Ερμή. αν νόμιζα ήταν 13. Εγώ είχα μείνει στο 7. 7 12 αυτό, είπες. εκεί με... Λοιπόν, ναι, λέω ή 7 ή άρα, 12, κάτι τέτοιο. μπορεί εκείνη την ώρα, μέσω του spirit box, να έπιασε τη συχνότητά σου. Να έπιασε το όνομά σου. Δεν πάει να πει ότι μίλησε η οντότητα μέσα από το spirit box. Αυτό αν το πάρουμε επιστημονικά, όλα αυτά τα μπλιμπλίκια και τα λοιπά, πιάνουν τη συχνότητα σκέψεως. Ότι υπήρχες και εσύ στο χώρο και επικοινωνούσες εκείνη την ώρα. Και έπιασε το όνομά σου, τη συχνότητά σου. Γι' αυτό και ανέφερε το όνομά σου. Άρα, βγάλ' το τελείως από τη σκέψη σου, σαν να μην έγινε ποτέ, και αύριο θα το δεις. Δεν θα υπάρχουν αυτές οι μορφές. Λοιπόν, καλησπέρα σε Διονυσία. Χάλφ, για αυτό που λες για το τσιγάρο, ότι σταματούσε και όταν έσβησε το τσιγάρο ξανάρχιζε. Κάτι παρόμοιο όπως είπες με το Σταυρό. Ξέρεις υποσυνείδητα ότι την ανάγκη το να ανάψεις ένα τσιγάρο το έχουμε συνήθως για να ρεμίσουμε, για να καλμάρουμε και τα σχετικά. Έτσι. Οπότε την ώρα εκείνη που άναβες το τσιγάρο, υποσυνείδητα χαλάρωνες και όταν το σβήνες ξαναερχόσουν πάλι στη ροή, στην πίεσή σου. Και γι' αυτό μάλλον το ξανάβλεπες. Εξήγηση δική μου, έτσι. Ωραία. Οι σκεπτομορφές, έχουμε μιλήσει κιόλας, Μπάλαν, οι σκεπτομορφές είναι και από το χώρο μέσα, Καλό βράδυ, Αλεξανδρέ. Γεια σου, Διονυσία. Φιλάκια Σικ μου. Καλησπέρα και στην Αναστασία. Η Αναστασία τώρα πρέπει να μπει και αυτή η Αναστασία που λέω από εδώ. Καλησπέρα, Διονυσία μου, καλησπέρα. Είδες, ο κόσμος δεν θέλει να κλείσουμε. Μας αγαπάει εδώ ο κόσμος. Δεν θέλει. Μου τσαλαπατάτε την καλή ψυχή που έχω. Τσαλαπατάμε Μου την κιόλας. τσαλαπατάτε την καλή ψυχή που Εντάξει, έχω. σε 10 λεπτάκια θα κλείσουμε, Βεράκο. Σε 10, Ναι. σε 3 λεπτά να πάει 2,5 ώρα. Εδώ λέει 23 και 42. Ναι, αλλά είναι 2 ώρες και 27 το live. Όχι, δεν θα τους κλείσουμε. Δεν θα, Θα το κλείσεις 12 εκεί. Ναι, δεν θα είναι odd numbers. Εντάξει, εγώ θα σου πάρω full time όμως, έτσι. Τι θες να σε Το πληρώσω? overtime θα είναι ολόκληρο, δεν θα μου το κόψεις. Θα σε εμένα πληρώσω στιγμής. κιόλας. Τι. Κάτσε, έχω βγάλει τα λαρίγκια μου. Ναι, σήμερα έδωσες ρεσιτάλ. Μπράβο, μου αρέσεις. Γι' αυτό με παντρεύτηκες, δεν σ' άρεσε. Μάλιστα. Στέλιο λέει, Ραφαέλα, πήγαινε για ύπνο. Βάλεν μου, είναι ο χώρος. Είναι ο χώρος που μένεις. Σου έχω πει, πρέπει να φύγεις από εκεί. Ναι, Διονυσία, πλέον θα μας βλέπεις σε αυτό το κανάλι. Οπότε, άμα θες, βρες Ναι. έναν τρόπο πώς θα ενημερώνεσαι τέλος πάντων για το πότε θα μας φέγγει εμάς να κάνουμε κάποιο λαϊβάκι. Κάθε Τετάρτη θα κάνουμε live. Όχι πότε θα μας φέγγει, κάθε Τετάρτη θα κάνουμε live. Είναι καθιερωμένο, Βεράγκο. Ωραία, κάθε Τετάρτη, Κάθε Τετάρτη. μετά τις 7-8 η ώρα, κάποια στιγμή θα κάνουμε live. Όχι, μετά τις εκεί, 9 και 4, max 9.30 θα ξεκινάμε το live. Εντάξει, θα μπαίνει κάθε Τετάρτη, θα μπαίνει ένα thumbnail, θα λέει την ώρα, θα λέει τα πάντα. Εντάξει, Ναι, Βεράκο. ναι, Μπράβο. ναι. Μόνο αν πεθαίνω δεν θα κάνω live. Εκεί θα κάνουμε έρευνα. Σωστά. Δεν έχω και καμία συσκευή. Φύγανε, δεν Ξέρεις, έχω δεν θα σου συσκευές. κάνω ποτέ έρευνα. Αλήθεια. Δεν θα σου κάνω ποτέ έρευνα. Δεν θα με ψάξεις. Ποτέ. Άλλο το αν θα σε ψάξω, έρευνα δεν θα σου κάνω. Δεν θα ρωτήσεις, δεν θα βγάλεις εκεί ένα EMF να πεις
Αν είναι κανείς εδώ. Κάνεις εδώ. Αν είσαι εδώ, χτύπα 2. Αν είσαι, χτύπα 1. Πού είναι το καμπανάκι, ρε φίλε, γιατί έχω κι εγώ καμπανάκι. Κάπου το έχεις αφήσει. να λέω- Κάπου το έχεις αφήσει. Όχι, Και από να εκεί λέω είναι το καμπανάκι. καμπανάκι και θα σου πας να λες χτύπα το καμπανάκι ότι ήρθες. Έχω κι εγώ τέτοιο καμπανάκι. Τη μόνη συσκευή που έχω είναι Τα το είπαμε και τα καμπανάκι. συμφωνήσαμε. Ναι. Ποια? Τα είπατε, μάλλον, και τα συμφωνήσαμε. Όχι, όχι, Στέλιο, τα είπαμε. Άσε, Κάθε ρε. Τετάρτη. Κάθε Άσε, ρε. Τετάρτη τα είπαμε. Άσε, ρε. Εδώ, πιστοί στους ανθρώπους μας. Πήραμε αμφεταμίνες, δεν θα κοιμηθεί κανένας, λέει ο Παναγιώτης. Αχ, περαστικά, Αναστασία μου. Όχι, Βάλεν, τι κακό να σου κάνουν, αγάπη μου. Δεν πρόκειται. Όχι, αγάπη μου, όχι, Βάλεν μου. Πιο πολύ κακό θα σου κάνει το να σου μείνει, το να σου γίνει αιμονή ότι κάτι μπορεί να υπάρχει. Πιο πολύ κακό διατρέχεις εκεί, παρά το να έρθει και να σου κάνει το οτιδήποτε. Όσο το Δεν σκεφτόμαστε, του δίνουμε ό,τι και να είναι. Ό,τι και να είναι, αγάπη μου, ό,τι και να είναι. Μα σκεπτομορφή είναι, μα όντως οντότητα είναι. Όσο του δίνουμε σκέψη και τροφή, ενέργεια δηλαδή, την ενέργειά μας, τόσο του δυναμώνουμε. Όταν δεν το σκεφτόμαστε, ότι δεν υπάρχει, δεν κάνει exist, το αποδυναμώνουμε. Τέλος. Και αν σας έρθει η Τρίτη, δεν θα το κάνετε. Ιραλού, εδώ, βάζει φωτιές. Θα το κάνουμε, Ραλού, θα το κάνουμε. Καλά σου, Ραλού. Είπα, Ραλού. Ραλουδάκι. Θα πρέπει να έχετε μια στάνταρ μέρα να ξέρουμε και εμείς πότε να μπαίνουμε. Είπαμε Τετάρτη, παιδιά. Θα κάνω εγώ channeling. Η Λούμη θα με ψάξει, θα κάνει channeling, είδες. Εσείς ψάχτε. Έχεις και τον Μέμο. Ναι. Το βράδυ είναι πάρα πολύ λογικό να αλλάζει Βάλεν μου. Φώτη, Γιατί το... Φώτη, καλησπέρα. Γεια σου, Φώτη! Χρόνια πολλά για χτες, Τα πάμε. Εγώ το πήρα τηλέφωνο. Εγώ τα είπα στη γυναίκα του. Αυτός γιόρταξε η γυναίκα του, τάκο. Όχι, η γυναίκα του το πέρασε το μήνυμα. Η γυναικεία λογική. Ναι. Και κάπου εδώ θα σας καληνυχτήσουμε. Φιλάκια. Φιλάκια, χαλφ, φιλάκια. Λοιπόν, Τρία σκυλάκια, ωραίο. το βράδυ είναι όταν ηρεμεί η φύση. Θεωρείτε ότι δεν υπάρχουν φαντάσματα, μου άρεσε να λέω τη λέξη φαντάσματα, οντότητες, ψυχές, την ημέρα. Υπάρχουν. Είναι active, full active και την ημέρα. Γι' αυτά δεν υπάρχει μέρα-νύχτα. Είναι full active, μέρα-νύχτα. Αλλά γιατί δεν έχουμε τόση επικοινωνία μαζί τους την ημέρα. Γιατί η ημέρα υπάρχει θόρυβος, υπάρχουν κόσμος, υπάρχουν αυτοκίνητα που περνάνε. Το βράδυ τι γίνεται. Κοιμάται η φύση. Ηρεμεί η φύση. Άρα τα φαινόμενα που ήδη υπάρχουν εκεί, απλά είναι πιο έντονα γιατί τα ακούμε εμείς. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν είναι επειδή υπάρχει βράδυ και μην ξεχνάμε ότι μας έχουν κάνει και πλήση εγκεφάλου ότι σκοτάδι, κακό, μπαμπούλας, μη βγαίνετε έξω στο σκοτάδι, μας έχουν φοβήσει. Δηλαδή, αν πάρεις ένα παιδάκι από μωρό και δεν του δώσεις τους φόβους που μας έχουν δώσει, πώς θα μεγαλώσει, χωρίς φόβους. Σωστή η παρατήρηση της Ράδη. Λέει το βράδυ, λέει, αν θα πέσει, τη μέρα, λέει, αν θα πέσει καμιά κατσαρόλα θα βρίσεις. Το βράδυ θα τρομάξεις. Μπράβο. Πολύ σωστή, γιατί το βράδυ είναι ήρεμα. Βγαίνει ο μπαμπούλας. Ναι, λες βράδυ, πώς έπεσε. Ναι, μπράβο. Αυτό ακριβώς. Όχι, they're not blind. They can see day and night. Λουμί μου, βλέπουν και μέρα και νύχτα. Δεν είναι blind. Η απουσία ή η παρουσία, λέει, φωτονίων είναι μεγάλος ρυθμιστής, λέει, της φόρτισης και των βαρυτονίων και όλα αυτά. Σωστό. Πάρα πολύ σωστό, Έρμη μου. Το σκοτάδι έχει παίρνει, εννοείται. Ναι. Εννοείται. Το σκοτάδι έχει περισσότερο φως. Ισχύει. Γιατί μέσα από το φως
γεννήθηκε το σκοτάδι? Ή μέσα από το σκοτάδι γεννήθηκε το φως? Όχι. Μέσα στο σκοτάδι γεννιέται το φως. Ακριβώς. Αυτό που είπα. Μέσα από το σκοτάδι γεννήθηκε το φως. Και πλέον έχει αποδειχθεί και επιστημονικά. Μέσα από το σκοτάδι, μπράβο. Μέσα στο σκοτάδι. Όχι Μέσα από το σκοτάδι. στο Μέσα στο σκοτάδι Υπάρχει γεννήθηκε λόγος. το φως. Ναι. Μέσα στο σκοτάδι υπάρχει το φως. Το Big Bang. Είναι όταν το σπερματοζώαριο μπαίνει στο άραρο και το γονιμοποιεί. Την ώρα εκείνη βγάζει μια μικρή λάμψη. Μέσα εκεί έχουμε δει θέλετε, αυτό. ακριβώς, μέσα εκεί θέλετε, δεν θέλετε, είναι σκοτάδια. Ναι, είναι Έτσι. σκοτάδι. Και Άρα μέσα είναι εκεί, το πιο όταν γίνει... υπαρκτό, η πιο Ναι, ρε, υπαρκτή παιδί μου, απόδειξη γεννιέται- που υπάρχει. Μα είπα εγώ το αντίθετο. Όχι, ματιά μου, γενικά το λέω. Μέσα από Ρητορικό είναι. από το σκοτάδι, μέσα στο σκοτάδι. Μέσα στο σκοτάδι. Εντάξει, όχι μέσα από στο το σκοτάδι γεννιέται το φως, Γιατί γεννιέται η το ζωή. από σημαίνει δηλαδή ότι από το σκοτάδι πήρε ένα μέρος του και έφτιαξε το φως. Ωραία, μέσα στο Ενώ σκοτάδι. μέσα στο σκοτάδι σημαίνει ότι μέσα εκεί δημιουργήθηκε. Καταλάβεις, Ναι. αυτή είναι η διαφορά. Ναι, γιατί όπως βλέπεις, όντως κάνει σαν να κάνει ignite. Όταν ενώνεται το σπερματοζώαριο με Αυτό το κάνει, άριο, φτιάχνει μια λάμψη. κάνει ignite. Σωστά. Αχ, το μεγάλο μου ερώτημα. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι το αυγό κάνει την κότα. Γιατί εγώ. το αυγό μπορεί να γεννήσει, όχι μπορεί να γεννήσει, μπορεί να δημιουργήσει οποιοδήποτε είδος μορφής ζωής. Έτσι. Ένα από τα αποτελέσματα θα είναι να βγει η κότα. Οπότε το αυγό κάνει την κότα. Πολύ σωστό, Ραλού μου. Η μαμά έλεγε να μην φοβάμαι το σκοτάδι, ό,τι πράγματα είναι ίδια. Είτε το έχουμε αναμένο το φως, είτε σβηστό. Πόσο αλήθεια αυτό. Πόσο αλήθεια. Εντάξει, τώρα άσχολοι μερικές φορές βάζουν τις σακούλες. Τι, εγώ δεν είπα τίποτα. Εγώ κάπνιζα. Θες να μου πει για καμιά γκόμενα, αγόρι μου? Μην την ισοπεδώσουμε τώρα την εκπομπή στο τέλος, σε παρακαλώ. Έλα, κρατήσουμε ένα επίπεδο. Εσύ μίλησες για σακούλες. Όχι εγώ. Λεπτομέρεια. Απορία. Στο σκοτάδι η άβρα μας δεν λάμπει σαν το φως. Οι ευχές Ποια είναι η γκόμενα στο Στέλιο? Στο σκοτάδι η άβρα μας δεν λάμπει σαν το φως. If yes, can't we use our aura to have night vision? Είναι η άβρα μας, μπορούμε να τη δούμε συγκεκριμένα όταν κάνουμε a lot of practice και μπορούν να τη δουν συγκεκριμένα άτομα. Όταν μπορείς να κάνεις expand την άβρα σου, ναι, μπορείς όταν μάθεις να την κάνεις expand γύρω σου, στο μαγνητικό σου πεδίο, ναι, μπορείς να δεις και στο σκοτάδι που λέμε. Καλό βράδυ, Βαλέν. Φιλάκια, Βάλεν μου. Και όλα καλά. Ναι, Και αυτό όλα που καλά. σου είπα. Σε ευχαριστώ, τέλος muertos. Okay. De los muertos. Είναι de la muertos. De los muertos. Στρά, δεν σε βλέπω καλά. Μία με την πρώην, μία με τη δίαιτα. Θα τη φας την παντόφλα. Αντέχω. Αντέχω. Ωχ, Το μεταξύ Παναγίτσα μου μου. τις πάει. Καθόμαστε έτσι και κοιτάμε τα μηνύματα. Κάτι πρέπει να κάνω εδώ. Ναι. Από εκεί κοντά, τέλος πάντων. Θα βάλεις μια μεγάλη οθόνη, θα το συνδέσεις για να βλέπουμε τα μηνύματα. Ναι, κάπως έτσι. Ναι. Κάπως έτσι. Δεν γίνεται. Κάπως πρέπει να την κάνω τη φτιαξιά αυτή την περίεργη. Ναι, να βάλεις μια οθόνη, το σκεφτόμουν να έχουμε την οθόνη του... Ναι, αλλά από την οθόνη τη μία πώς θα το βάλω να υπάρχει. Συνδέεις. Από εδώ, εκεί. Ναι. Θα χάσουμε όμως ένα λίγο. Εντάξει, θα την βρω. Θα την βγάλω. Όχι, θα πάω να πάρουμε αυτά που μπορείς να βάλω στο λάπτοπ, να βάλω πολλά USB. Για να μου κάψεις κάτι απ' όλα δηλαδή. Και μετά να τα ακούω εγώ. Λοιπόν. Άντε και 53 είναι, άντε υπομονή. 7 λεπτάκια ακόμα έχετε. Γιατί στα όνειρά μας περισσότερες φορές τον εαυτό μας τον βλέπουμε σε τρίτο πρόσωπο. Το κατάμαυρο σεντόνι από πίσω είναι προαιρετικό. Ναι, είναι γιατί από πίσω... Να σώσω να καταλάβεις, Λούμι μου. Από πίσω ένα παράθυρο. Δεν ξέρω, δεν φαίνεται τώρα, αλλά από πίσω ένα παράθυρο. Δεν ξέρω πώς το χτίσε αυτό το σπίτι αυτή η γυναίκα. Και έκανε χώρισε το σαλόνι, το έκανε δωμάτιο και έβαλε ένα παράθυρο μες στη μέση του δωματίου. Τι σκέψη ήταν αυτή, δεν ξέρω.
Ναι, είναι γιατί το χτίστηκε αργό. Τέλος πάντων, ναι. Ναι. Έχω μια σχεδαπορία, λέει, γιατί στα όνειρά μας, λέει, τις περισσότερες φορές τον εαυτό μας το βλέπουμε σε τρίτο πρόσωπο. Αυτό που λέμε ότι δεν βλέπουμε... Γιατί ίσως να παρατηρείς και μια άλλη σου διάσταση, ένα άλλο σου ενδεχόμενο. Μπράβο. Who knows about dreams? Στα όνειρα... Συγγνώμη. Στα όνειρα... ναι, γιατί παρακολουθούμε σαν θεατής. Γιατί όταν κάνουμε και ύπνωση, στο λέω σαν υπνοθεραπεύτη ιατρικής, όταν κάνουμε ύπνωση σε κάποιον άνθρωπο, όταν κάνω εγώ ύπνωση και τον πηγαίνω πίσω είτε σε προηγούμενες ζωές, είτε σε αυτή τη ζωή του, regression, έτσι, για να επουλώσει τα τραύματα, παρακολουθεί τη σκηνή που τον εντός εισαγωγικών του έχει κάνει κακό, την παρακολουθεί σαν θεατής, σαν τρίτο πρόσωπο. Και αυτό και στα όνειρα βλέπουμε σαν τρίτο πρόσωπο. Γεια σας, κοριτσάρες από την Κύπρο. Τι Ω, κάνετε? τα κορίτσια! Τώρα που μπήκατε εσείς, θα φύγουμε εμείς όμως. Τώρα κλείνουμε, κοπελιές. Πρέπει να τα πούμε εμείς οι τρεις. Πρέπει να μιλήσουμε, να δω τι κάνετε, να σας πάρω τηλέφωνο. Ο Μάκης λέει, θέλει, λέει, μια ύπνωση από τα χεράκια σου. Βεβαίως. Και επίσης, όταν κάποιος μας κυνηγάει, ποτέ δεν μας πιάνει και ξυπνάμε. Συνήθως έρχονται μέσα από τα άγχη. Ναι. Το να αιωρείσαι, το να πέφτεις, το να σε κυνηγάνε. Μπορεί να είναι η τύψη σου, μπορεί να είναι η σκέψη σου. Αυτό είναι σχεδόν σίγουρο. Έχει να κάνει με το εγώ μας, καθαρά και μόνο με κάποιες συγκρούσεις οι οποίες ερχόμαστε ηθικά με τον εαυτό μας. Ναι. Δηλαδή αυτό που λέμε ότι τα πρέπει μας με τα θέλω μας, μπορεί να είσαι σε μια φάση που να σου έχουν έρθει πολύ κόντρα όλα αυτά μεταξύ σου. Όλα αυτά μεταξύ σου. Και έτσι ψιλοτσιτώνεις λίγο, και επειδή κατά τη διάρκεια του ύπνου, επειδή την έχουμε την τάση να αυτοθεραπευόμαστε και να κάνουμε και μια αναδρομή τυπική, μια απολογία στην ουσία, ίσως να έρχονται εκεί λίγο κόντρας. Θεωρώ αυτό είναι το παιχνίδι στην όλη φάση. Πότε, γιατί σε κάποια άτομα αλλάζει το χρώμα της άβρας του συχνά ή μέσα στα χρόνια. Είναι ανάλογα, η άβρα αλλάζει ανάλογα και τη διάθεσή μας ή ακόμα και τα σωματικά μας προβλήματα. Δηλαδή, όταν κάποιος άνθρωπος κάνει καταχρήσεις από ουσίες, ναι, δεν πρέπει να λέμε αυτή τη λέξη, από ουσίες, από αλκοόλ, από τέτοια. Οτιδήποτε, κατάχρηση. Μπράβο, κατάχρηση. Η άβρα σου αρχίζει και ανοίγει τρύπες. Όταν ανοίγει τρύπες στην άβρα, αρχίζει και χάνει το χρώμα της και αρχίζει να γκριζάρει. Μέχρι που μπορεί να εξαφανιστεί και τελείως. Όταν μας όταν πάμε και κάνουμε χειρουργείο, η άβρα μας φεύγει. Όταν είμαστε κάτω από αναισθησία, γιατί είναι τόσο δυνατό αυτή η ουσία που μας βάζουν, δεν υπάρχει άβρα μας εκείνη την ώρα. Εξαφανίζεται. Όταν σε σημεία που μπορεί να υπάρχει ένα θέμα σωματικό, στη χολή, στο πάγκρεας, ή να έχεις ένα χέρι με πρόβλημα στον τένοντα, βλέπεις ότι η άβρα εκεί, ανάλογα, μπορεί να γίνει, όταν υπάρχει θέμα, να γίνεται η φλεγμονή. Αν υπάρχει φλεγμονή, γίνεται κόκκινο αυτό το σημείο. Βλέπεις κόκκινη την άβρα, γιατί το λέω από πείρα τώρα αυτό. Και αν υπάρχει θέμα, δηλαδή όταν κοιτάς τα σημεία του σώματος, τα τσάκρα, όλα αυτά και τους μεσηβριανούς σε ένα σώμα πάνω, βλέπεις σε διάφορα σημεία την άβρα τι χρώματα μπορεί να είναι. Όπως είναι τα χρώματα της τσάκρας, είναι και της άβρας. Και όταν δηλαδή υπάρχει ένα πρόβλημα στο ηλιακό πλέγμα, εκεί που είναι το σηκώτη, το πάγκρεας, το στομάχι, εκεί όταν είναι μια χαρά τα πράγματα, βλέπεις την άβρα να εκπέμπει από κέρα, κίτρινη, όμορφη, απαλή. Όταν αρχίζει να υπάρχει κάποια αρρώστια εκεί, τη βλέπεις ότι αρχίζει και γίνεται μουντή, αχνή. Αρχίζει και φεύγει σιγά σιγά, μέχρι που μπορεί να είναι και ένα γκριζάρι.
Γι' αυτό αλλάζει η άβρα μας. Όταν είναι όλα σταθεροποιημένα, μια χαρά γύρω μας, και τα τσάκρα μας, και η υγεία μας, και το σώμα μας κτλ. Υπάρχει μια ολοκληρωμένη άβρα γύρω μας. Ολοκληρώσαμε. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Ναι, εμένα η άβρα μου κάθε φορά που προσπαθώ να βλέπω indigo blue. Γκρι έβλεπα τη γιαγιά μου όταν ήταν στα τελευταία της πλάκα τώρα που το λες. Είδες. Θέλω παράταση. Η άβρα μου είναι κόκκινη. Εσύ κάπου πρέπει να έχεις φλεγμονή, Μαρία μου. Λοιπόν. 12 η ώρα. Λοιπόν, σε κάποιους λέει ανθρώπους, πρέπει να απαντήσω αυτό της Αναστασίας και μετά κλείνουμε. Μάλιστα. Σε κάποιους λέει, τι λέει η Αναστασία εκεί, δεν το βλέπω. Σε κάποιους Στον ανθρώπους είναι πιο έντονα έντονο ένα ένα χρώμα. χρώμα. Παραδείγματος, σε σένα είναι το μόβ. Μπλε κάπως μαζί με λίγο πράσινο. Τι είναι αυτό? Ωραία. Το mauve για μένα είναι ότι κάνω transition κάθε φορά. Πώς λέγεται? Μετάβαση. Μετάβαση. Κάνω μετάβαση. Λόγω του ότι έρχεται πάντα η γνώση, κάνω downloading, δεν σταματάει αυτό. Είμαι μονίμως ανοιχτή, Αναστασία. Θα δεις την άβρα μου mauve. Το πράσινο το βλέπεις πάνω μου γιατί είμαι θεραπεύτρια κιόλας. Και υπροθεραπεύτρια και δασκαλά του Reiki και master του Reiki και κάνω θεραπεία γενικώς. Το μπλε είναι η ασπίδα που έχω. Πάντα έχω ασπίδα προστασίας πάνω μου. Γι' αυτό το βλέπεις αυτά τα 3 χρώματα τόσο έντονα. Αυτά. Καληνύχτα σας. Λοιπόν, την άλλη Τετάρτη, Σε όλους. την ίδια ώρα, Περίπου. εκεί 9 με 9.30, Τετάρτη Δεύτερο πάντως. Την άλλη Τετάρτη που θα είμαι? Μπορεί να μείνεις εδώ. Την άλλη Τετάρτη έχουμε, δεν ξέρω καν. 11, 12 είναι Δευτέρα, 13 Τρίτη, 14 Τετάρτη. Δεν θα είσαι εδώ. Δεν θα είμαι εδώ. Μάλλον δεν θα είσαι εδώ. Οπότε την επόμενη Τετάρτη ενδέχεται να μην το ανοίξω μόνος μου το live. Θες να το ανοίξεις μόνος σου, δεν Όχι, έχω θα πρόβλημα. δούμε. Δεν ξέρω, θα δούμε. Αλλά αυτό που μπορώ να κάνω... Περίμενε. Όχι, φυλάκια λέει. Είναι αυτό που μπορώ να κάνω, είναι να κάνεις μαζί, να κάνουμε YouTube, να μπούμε μαζί. Να σε καλέσω όμως στο YouTube, γίνεται αυτό, και να μπούμε μαζί. Να είσαι εσύ εδώ Άμα δεχτώ. στα Αθήνας και εγώ θα είμαι στα βόρεια πάνω. Άμα δεχτώ. Λοιπόν, φιλάκια πολλά σε όλους και πάλι ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας, για την απορία σας, για την κουβέντα, για τα όλα. Καλό βραδάκι. Καλό βραδάκι σε ποιους? Σε όσους έχουν μείνει Η εδώ. Μαρία λέει δεν φεύγω, δεν θα κάτσω. Αγάπης μου. Μαρία, θα φύγουμε. Σας αγαπούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν παρόν. Μας παρακολουθήσατε. Ελπίζω να πήρατε κάτι της. Ένα μικρό κάτι της. Γεμίσατε σχεδόν 3 ώρες από τη ζωή σας. Λοιπόν, και θα τα πούμε next week, same time, same place ή different places. Θα δούμε. We'll see. Λοιπόν, φιλάκια σας πολλά σε όλους. Καλό βραδάκι. Καλό βραδάκι. Σκάσε χαμογελάκι γιατί θέλουμε και 3-4 δευτερόλεπτα. Σκάσε χαμογελάκι. Ο Κάτσε περίμενε. Πού είμαστε? Εδώ. Τσακ, μπαμ, πάπαλα.